Κύριε Δήμαρχε, κύριε Βλαχόπουλε, Αρχηγέ της Ανακυκλώτησης, κυρίες, κύριοι συναδέλφοι, συνάδελφοι, δημοτικοί σύμβολοι, πρόεδροι και μέλη των δημοτικών κοινοτήτων, κύριε Γενική Γραμματέα του Δήμου, αγαπητή συνεργάτρια κυρία Ελένη Σιροπούλου, κύριε Κώστα Κούλια, κάμεραμαν, κυρίες και κύριοι συνδημότησες, συνδημότες, καλησπέρα σας. Αρχίζει η τακτική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Δήμου Αριστοτέλη, 17 Ιουλίου 2025, κατά σειρά η 15η τακτική συνεδρίαση. Παρακαλώ την κυρία Γραμματέα, την κυρία Μαρία Σαραντούδα, να εκπονήσει τα ονόματα για τη διαπίστωση παρουσίας και νόμιμης απαρτίας. Έχετε το λόγο, κυρία Γραμματέα. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Αυγερινός Νικόλαος, Ελασσινός Γεώργιος, Τζιτζιρίκας Αστέριος, Ζαμάνη Μαρία Ελένη, Ενεχιλίδου Μαρία, Μάκος Μιχαήλ, Κωτάκης Κωνσταντίνος, Πασχάλης Κωνσταντίνος, Αντωνίου Αλέξιος, Γιαννούση Ευτελένια, Καραντώνας Ευάγγελος, Κασαμπαλίου Πεκία, Σταρατούδα Μαρία Παρούσα, Τζόλος Παντελεήμων, Γιάκερης Ιωάννης, Βλαχόπουλος Μιχαήλ, Ισαρακίδου Σοφία, Τζιτσίος Αριστίδης, Τσιριγώτης Ιωάννης, Μανολούδα Αλεξίου Δήμητρα, Χαριστάς Ιωάννης, Ιβανάκης Χριστόδουλος, Ευθυμίου Κωνσταντίνος, Χριστάρας Δημητριος και Λούκης Μητάνο. Και από τους Προέδρους του Κοινοτήτων, Σουλτάνη Αθνοδίτη από την Ευρωκοινότητα Ιησού, Γιαννούση Ειρήνη από την Κοινότητα Αρνέας, Λεμονής Δημήτρης από την Κοινότητα Μεγάλης Παναγίας, Χριστοδούλου Αντώνης από την Κοινότητα Αμμονιανής, Καθιερμάς Πηγόρης από την Κοινότητα Παλαιοχωρίου, Δημάσης Μιχόλος από την Κοινότητα Βαρβάρας, Καραντώνας Δημήτρης από την Κοινότητα Νεοχωρίου, Τριανταφυλλίδης Δημήτρης από την Κοινότητα Στανού, Δεβελέκης Γεώργιος από την Κοινότητα Περκατοικίων, Πελτέκης Κωνσταντίνος από την Κοινότητα Βωματίου, Πετράκης Ιωάννης από την Κοινότητα Ολυμπιάδας, Παναράς Δημήτρης από την Κοινότητα Σταγύρων, Ποδαράς Σπυρίδα από την Κοινότητα Στρατονίου, Αντωνίου Νικόλος από την Κοινότητα Στρατονίκης, Παρθενιάδης Κυριάκος από την Κοινότητα Νεορόδων, Ισραηλίδη Παρασκευή από την Κοινότητα Ουρανόπολης. Είμαστε έτοιμοι, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε, κύριε Γραμματέα. Πριν προχωρήσουμε στη συνεδρίαση, παράκληση αν ο κύριος Δήμαρχος έχει να μας πει κάτι. Έχει το λόγο. Ο κύριος Βλαχόπουλος. Ναι, εγώ έχω να πω διάφορα. Και θέλω να πω βασικά αυτά τα οποία είπα και την προηγούμενη φορά και δεν έχω πάρει κάποια απάντηση. Αν είδατε το θέμα της Στρατονίκης για το τεχνικό, για το καταθλιπτικό αγώνα. Είναι υποδιερεύνηση. Τι θα πει υποδιερεύνηση, είναι σπασμένος ή δεν είναι σπασμένος? Είναι υποδιερεύνηση. Αυτή δεν είναι κουβέντα υποδιερεύνηση. Είναι σπασμένος ή δεν είναι σπασμένος? Ένα μήνα θέλετε να στείλετε κάποιον εκεί. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Σας ζήτησα τους τελικούς λογαριασμούς για τη Τσούρβα και για το Λύκειο και την εισήγηση που έγινε για τη διακοπή της αργολαβίας και των δύο αργολαβιών. Και αυτό δεν το πήρα. Γιατί δεν τα ζητάτε εγγράφους αυτά? Τα εγγράφους είναι αυτά. Εδώ και 7 μήνες, 6. Να στείλω το πρωτόκολλο. Λοιπόν, δεν τα παίρνω και υπάρχει. Εγγράφους υπάρχει. Επίσης, σε κάποια ερωτήματα που έβαλα. Κύριε Γενικέ, αύριο σας παρακαλώ να φροντίσετε αυτό το πράγμα να απαντήσετε. Εντάξει. Γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος. Μπορούμε να τα πάρουμε με διάφορα προϊόντα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος, τα καθυστερείτε τώρα. Δείτε το σας παρακαλώ, έτσι αύριο να λυθεί. Παρακαλώ να έρθουν και στο Προεδρείο αυτά, κύριε Γενικέ. Υπηρεσιακά είναι, δεν χρειάζεται. Ναι, υπηρεσιακά χαρτιά είναι. Επειδή τα ερωτήματα θα κάνουν σύμβουλοι, θα ήθελα να τα βλέπω. Κοιτάξτε, σας είπα κάποιες κουβέντες προχθές για την πλατεία της Ερισσού. Και μάλιστα με κατηγορήσατε ότι σας κουφάνε τον κιόλας. Λοιπόν, η πλατεία της Ερισσού έχει καταρτήσει 2 χρόνια σκουπιδότοπος, μπαζότοπος.
Πρόκειται για σκανδαλώδη εξυπηρέτηση του εργολάβου. Προφανώς δεν το κάνω από αγάπη. Ποιος λόγος συντρέχει να έχετε την πλατεία σε αυτή την κατάνοια? Επίτηδες το κάνετε. Είναι η κεντρική πλατεία της Ελισσού, δεν είναι κάπου αλλού, κάπου απομακρυσμένα. Και βέβαια, μαζί με τα μπάζα, τα οποία είναι υποχρεωμένος ο εργολάβος να τα απομακρύνει αμέσως, τον αφήνετε και τα βάζει εκεί. Το κάνετε από αγάπη προς τον εργολάβο. Το κάνετε για να τον εξυπηρετήσετε, αρκετά δεν εξυπηρετήσει και ο συγκεκριμένος κύριος. Όταν και ψευδός του δώσατε παράταση, γιατί έβρεχε λέει την προηγούμενη χρονιά που όλος ο κόσμος παραπονιόταν για ξηρασία, 135 ημέρες λέει ότι έβρεχε στην Ελισσό. Άντε το δεχτήκαμε αυτό. Αυτή η κατάνοια όμως δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή. Εκουδενή λόγο. Και μπορεί να σκεφτεί ο καθένας ό,τι θέλει. Να κρύβεται πίσω από αυτό. Να μην πω κάτι παραπάνω. Έχα θέσει και πέρσι το καλοκαίρι και φέτος το θέμα του βιολογικού της Αμυλιανής, ο οποίος έχει καταστραφεί από τα βοθρολύματα, τα οποία χύνονται μέσω του κεντρικού φρεατίου, χύνονται και πάνε όλα στο βιολογικό. Εξυπηρετούμε όλους το βαχατζή, τα κάμπινγκ και όλο τον κόσμο να ρίχνει τα βοθρολύματά του στο κεντρικό φρεάτιο, στο κεντρικό φρεάτιο και να πηγαίνουν στο βιολογικό. Όπου ξέρουμε όλοι, ακόμα και πιο ανίδεοι, ότι βοθρολύματα δεν δέχεται ο βιολογικός. Και όχι μόνο αυτό, πέρσι παραγγείλατε και μηχάνημα για επεξεργασία βοθρολυμάτων, το οποίο δεν το λειτουργείτε. Ούτε πέρσι που το αγοράσατε και κάνατε αυτή τη μεγάλη επένδυση και καλώς την κάνατε, ούτε φέτος το κάνετε. Επίτηδες το κάνετε. Δεν σας ενδιαφέρει δηλαδή ότι χύνονται τα λίματα, τα βοθρολύματα έτσι μέσα στην Αμυλιανή? Δεν μιλάει κανένας. Επειδή δεν φαίνονται. Τι θα γίνει με αυτήν την ιστορία? Γιατί δεν το λειτουργείτε αυτό το μηχάνημα? Αυτά. Κύριε Δήμαρχε. Εγώ έχω να πω ότι και οι δύο παρατηρήσεις είναι λογικές, δεκτές και θα προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε αυτό το πράγμα το οποίο αναφέρθηκε ο κ. Λοχόδωρος. Και για την πλατεία για τα μπάζα, από έναν απαράδεκτο έτσι καλύτερο εργολάβο, και για το κομμάτι των προβλημάτων της Αμυλιανής, που ναι, εμείς ήμασταν αυτοί που πήραμε την πρωτοβουλία να αναπτύξουμε σύστημα διαχείρισης και προεπεξεργασίας των προβλημάτων και πραγματικά παρά τις εκκλήσεις μας κτλ. Ο κατασκευαστής μας ζήτησε να πάμε και νερό, πήγαμε και νερό, συνδέσαμε και νερό. Μέχρι στιγμής δεν βρήκε χρόνο να έρθει να κάνει την δοκιμαστική λειτουργία και να τη θέσει λειτουργία. Άρα δεκτές και οι δύο παρατηρήσεις και θα προσπαθήσουμε να τις βελτιώσουμε. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Πριν μπούμε στα θέματα της ημερήσιας διάταξης, θέλω να ανακοινώσω στο σώμα για 3 θέματα εκτός ημερήσιας διάταξης. Το πρώτο είναι αντιμετώπιση υποβάθμισης σχολείων του Δήμου μας. Το δεύτερο θέμα είναι μια επέκταση ΦΟΠ. Και το τρίτο θέμα είναι παραχώρηση ως έδρα του Συλλόγου Καλλιτεχνικός Λογραφικός Κρατικός Όμιλος του Αεροφορείου Αλένης Βορβάς, μια αίθουσα συνεδριάσεων. Παρακαλώ, εάν εγκρίνονται, να τα συζητήσουμε άμεσα. Ναι, ομόφωνα, η κυρία Σαραντούδα, γραμματέας του Δημοτικού Συμβουλίου και πρόεδρος της Επιτροπής Τουριστικής Ανάπτυξης και Προβολής, έχει το λόγο. Καλησπέρα και πάλι. Όπως διαβάσατε στις εισηγήσεις, το θέμα υποβάθμισης του σχολείου δεν αφορά μόνο το έκτακτο θέμα που έβαλα εγώ για τη Στρατονίκη, είναι και του Στανού, της Αμμολιανής, του Παλαιοπορείου, του Νεοπορείου. Όλα τα χωριά υπομίζονται υποβαθμίσεις στα σχολεία τους και μάλιστα δεν είναι επαρκώς κοστολιχωμένα. Στη Στρατονίκη, ας πούμε, για παράδειγμα, όπως διαβάσατε, δεν υπάρχουν δάσκαλοι
σε συγκεκριμένες κομικές ειδικότητες, όπως είναι γυμναστής, έλλειψη αγγλικών, έλλειψη πληροφορικής που με τη βοήθεια του Δήμου και του Συλλόγου Γονέων επαντρώθηκε πλήρως με έξοδα της Δημοτικής Επιτροπής και της Επιτροπής Παιδείας. Επίσης, παρά τα επάλληλα αιτήματα, είναι και η μητέρα του παιδιού εδώ, που έχουμε παιδί στο Δημοτικό Σχολείο Στρατονίκης με κρίση της επιληψίας για χρήση νοσηλευτή, παιδικού, σχολικού νοσηλευτή, δεν λάβουμε καμία απάντηση. Έχω και το έκτακτο συμβούλιο που έγινε στο τοπικό Στρατονίκης τη Δευτέρα και τις απαντήσεις που λάβαμε από τη δευτεροβάθμια διεύθυνση. Ήταν αποξεπτές. Καλό το σώμα του Δημοτικού Συμβουλίου να θέσουμε ένα μοχλό πίεσης προς το Υπουργείο για τη μη υποβάθμιση του σχολείου μας σε όλα τα χωριά του Δήμου Αριστοτέλη και να είναι επαρκώς και πλήρως εξοπλισμένα με τις κατάλληλες ιδιότητες. Θέλουμε ισότητα στη μόρφωση. Δεν είμαστε τα παιδιά μας κατώ του Θεού. Καλό το σώμα για να υπερψηφίσει αυτή την εισήγηση. Ναι, άμα θέλει κάποιος να προσθέσει. Και η μητέρα του παιδιού, για παράδειγμα, άμα θέλει να προσθέσει κάτι με κάποιο παιδιού, γιατί έχει στείλει επανωτά αιτήματα, γιατί το παιδί της έχει συχνές κρίσεις επιληψίας, οι δάσκαλοι δεν ξέρουν πώς να το συνεφέρουν. Ναι, σχολικό νοσηλευτή, συγγνώμη. Και η ίδια καλείται να είναι επίποδος για να τρέχει το παιδί της στο πολύγυρο, γιατί και το κέντρο υγείας μπορεί να μην μπορεί να το εξυπηρετήσει. Και ζούμε στο 2025. Ο κύριος Δήμαρχος. Συμπληρωματικά μόνο να πω ότι καταλαβαίνει κανείς, εδώ τώρα βρισκόμαστε προφανώς προ μιας αντιμετώπισης η οποία προφανώς βασίζεται σε μια νομοθεσία, η οποία λέει ότι μέχρι 45 παιδιά τα σχολεία είναι τριθέσια, από 45 μέχρι 100 γίνονται τετραθέσια κτλ. Και αυτή η πολιτική γίνεται και εφαρμόζεται από τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης και Δευτεροβάθμιας αντίστοιχα σε ό,τι αφορά, μάλλον πρωτοβάθμιας. Γίνεται οριζόντια για όλες τις κοινότητες και για όλες τις Χαλκιδικής. Και φαντάζομαι το ίδιο ισχύει και σε άλλους νομούς. Ίσως αυτή η κραυγή που βγαίνει σήμερα από το Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να ερεθίσει αυτιά σε πιο κεντρικό επίπεδο, γιατί ενδεχομένως και οι δυνατότητες ενός διευθυντή πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης ενός νομού να μην είναι τόσο μεγάλες όσο εμείς θα νομίζαμε. Ίσως θα μπορούσε να επηρεάσει όταν τα πράγματα είναι οριακά σε ένα σχολείο. Άρα λοιπόν θα πρότεινα ακόμα και να μετατραπεί η πρότασή μας η σημερινή και να διαμορφωθεί με τέτοιο τρόπο, ώστε να πάει στα συνδικαλιστικά όργανα, στην Περιφερειακή Ένωση Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας και στην Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, ενδεχομένως για να αποτελέσει πια συζήτηση και ανάπτυξη διαλόγου και δημόσια συζήτησης, μήπως αυτό το πράγμα μπορεί με κάποιον τρόπο να βελτιωθεί, να αλλάξει, να πέσουν τα όρια ενδεχομένως, ώστε να μπορούν τα σχολεία να μπορούν και με λιγότερους μαθητές να έχουν περισσότερες θέσεις τάξεων. Καταλαβαίνει κανείς τις δυσκολίες της συνδιδασκαλίας, όταν καλούνται παιδιά μέσα σε μια αίθουσα να διδάσκονται ταυτόχρονα μαθήματα 2 τάξεων, ή τα παιδιά της Δευτέρας Δημοτικού να κάνουν μαθήματα της Τετάρτης, ή τα παιδιά της Πρώτης Δημοτικού να κάνουν μαθήματα της Τρίτης, και πάει λέγοντας. Αυτή είναι η διαδικασία και η ιστορία. Άρα λοιπόν αυτό που συνεισφέρω είναι το εξής. Βέβαια, εκεί που ένα σχολείο καρκινοβατεί μέχρι και να κλείσει, καταλαβαίνω ότι ηθικά, κοινωνικά και αυτοδιοικητικά κανείς δεν μπορεί να το δεχθεί, έστω και αν έχει 10 μαθητές. Το ερώτημα είναι, έχουμε εκπαιδευτικούς ανάμεσά μας, εάν θα πρέπει να κρατηθεί με νύχια και με δόντια ένα τέτοιο σχολείο, ή αν θα πρέπει αυτά τα παιδιά να πάνε σε ένα διπλανό σχολείο για να έχουν μια κανονική εκπαιδευτική διαδικασία. Και να μην είναι 10 παιδιά όλα σε μια τάξη, όλων των τάξεων μαζί. Ή αν πρέπει να πάει σε ένα διπλανό χωριό που έχει 6 τάξεις και θα κάνουν κανονικό μάθημα. Θα επιβαρύνονται με τη μεταφορά τους. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο αυτό κανείς να το δεχθεί και να το αποφασίσει.
Αλλά είναι ένα ζητούμενο κάποια στιγμή. Ας ερωτήσουμε τους εαυτούς μας, εάν θα θέλαμε στο χωριό μας, το μικρό χωριό μας, ένα σχολείο με 10 παιδιά, με 15 παιδιά να διατηρηθεί, αλλά τα παιδιά μας να είναι όλα μαζί σε μία τάξη, από την πρώτη δημοτικού μέχρι την έκτη, ή να πηγαίνουν στο διπλανό χωριό και τα παιδιά μας να κάνουν κανονικό μάθημα. Το βάζω, δεν είναι στην παρούσα συζήτηση, γιατί δεν μιλάμε για κλείσιμο σχολείο, το βάζω έτσι σαν σκέψη. Αλλά, Μαρία μου, επειδή είσαι και η εισηγήτρια, και να ακούσουμε και την αντιπολίτευση, να δούμε το ζήτημα αυτό στο ψήφισμά μας, αυτό γιατί περί ψηφίσματος ουσιαστικά πρόκειται, να το εμπλουτίσουμε με μία πρόταση, εάν μπορούν τα όρια αυτά που μας ενημερώνει η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας να πέσουν προκειμένου να μπορούν τα σχολεία αυτά και με λιγότερους μαθητές να έχουν περισσότερες θέσεις. Δημάρχη, να συμπληρώσω κάτι σε αυτό. Καλά θα είναι το ψήφισμά μας να σταλεί και στη ΔΟΕ, στη Δασκαλική Ομοσπονδία Ελλάδας, όπου είναι οι αιρετοί, οι οποίοι μπορούν να διεκδικήσουν τέτοιου είδους θέματα. Να εγγραφούν παρακαλώ. Ο κύριος Γεντζίδιος. Εγώ να συμπληρώσω, αν μπορώ. Ναι, είπαμε να εγγραφτούν. Ο κύριος Γεντζίδιος, η κυρία Λούπου και ο πρόεδρος του Παλαιοχωρίου και ο κύριος Ευθυμίου και στο τέλος ο κύριος Βλαχόπουλος. Η κυρία Λούπου έχει το λόγο. Επειδή είμαι εκπαιδευτικός, ζούμε αυτά τα θέματα και ζούμε αυτά τα προβλήματα πάρα πολύ έντονα. Δεν μπορούμε να υπολογίζουμε ένα σχολείο ότι λειτουργεί με έναν αριθμό. Αυτό που είπε ο κύριος Δήμαρχος πιο μπροστά, είναι πολύ στρογγυλεμένο. Υπάρχουν πάρα πολλές ιδιαιτερότητες. Δεν μπορούμε να μοιράσουμε ένα σχολείο δια δύο και τους εκπαιδευτικούς δια δύο. Υπάρχουν πολλές ιδιαιτερότητες που πρέπει να προσμετρήσουν για να λειτουργήσουν τα σχολεία μας, είτε μικρά είτε μεγάλα. Έχουμε εδώ μια περίπτωση ενός παιδιού που έχει ένα ιδιαίτερο πρόβλημα. Και το δικό μου στο σχολείο, και από ό,τι ξέρω πολλά σχολεία στην περιοχή μας, μιλάμε, συνάδελφοι είμαστε, έχουν πολλά προβλήματα. Και αυτά πρέπει να προσμετρηθούν. Δεν είναι απλά να δουλέψουμε δύο τάξεις. Είναι για όλα τα παιδιά, ίσες ευκαιρίες, να έχουν τη δυνατότητα και τα παιδιά που έχουν ιδιαιτερότητες, θα τις πω, προβλήματα θα τα πω, να ενταχθούν και να μπορέσουν να λειτουργήσουν μέσα. Άρα, δεν λέμε ότι έχουμε 50 παιδιά δια 2-25. Δεν είναι 50 ίδια παιδιά, όμοια παιδιά. Είναι παιδιά με πάρα πολλές ιδιαιτερότητες. Και πρέπει αυτό να λειτουργήσει και να πάει προς τα κάτω, να ακουστεί αυτό το πράγμα. Δεν μοιραζόμαστε. Αυτό ήθελα να πω και θα πρέπει να το τονίσουμε, γιατί πολύ ψυχρά το Υπουργείο διαιρεί με αποτέλεσμα την οικονομική του, την οικονομία. Να γλιτώσει δασκάλους, να γλιτώσει έξοδα. Δεν γίνεται αυτό. Δεν πρέπει να γίνεται αυτό. Αν ζητάμε σε μια χώρα να βγάλουμε πολίτες σωστούς, να έχουμε ανθρώπους που παίρνουν την πραγματική μόρφωση που τους αξίζει. Αυτό. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Ένα αντίστοιχο θέμα είχαμε με τον Νεοχώρη πριν κάποιο χρονικό διάστημα. Τότε είχα πει κάτι. Θα το ξαναπαναλάβω τώρα. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση κάποια στιγμή. Αλλά να ανοίξει η κουβέντα προς όλους. Μία σκέτη διαμαρτυρία, δεν θέλουμε να κλείσει το σχολείο. Δεν νομίζω ότι είναι ακούγεται κανείς, παιδιά. Είναι σαν να μπαυκαλιζόμαστε λίγο. Το Υπουργείο κοιτάει τα πράγματα σφαιρικά. Αν υπάρχουν χωριά με δυσκολίες στον Δήμο Αριστοτέλη, σκεφτείτε ότι γίνεται στα νησιά, ας πούμε. Σαφώς και θα θέλατε το σχολείο να είναι κατάξιο, αυτό βέβαια είναι μια ευχή. Νομίζω ότι το ψήφισμά μας πρέπει να είναι τέτοιο, όπου να δίνουμε και μία λύση, να προτείνουμε μία λύση. Μία λύση είναι αυτά τα χωριά τα οποία έχουν λίγο πληθυσμό και θα έχουν λίγα παιδιά και δεν εξηφαίνεται ότι θα αυξηθεί ο πληθυσμός των αντίον, φαίνεται θα μειωθεί. Η κατεύθυνση, και αυτό μπορεί να το κολλήσει το κουμπί, να το ακούσει στο Υπουργείο, ήταν και ο Περακάκης που είναι άνθρωπος της ψηφιακής εποχής,
μπορεί να μπει μέσα στην διδασκαλία και το ψηφιακό μάθημα. Βέβαια, τα παιδιά χρειάζονται το σχολείο για την κοινωνικοποίηση για πολλούς λόγους, δεν είναι μόνο το γνωστικό αντικείμενο. Αλλά φανταστείτε τώρα ένα σχολείο Θεοτονίκης που έχει 6 τάξεις, είναι μαζεμένοι όλοι σε μία τάξη, οι 5 είναι άδειες. Θα μπορούσαν στις άλλες τάξεις οι άλλοι να κάνουν τα μαθηματικά, τις τάξεις τους με έναν ψηφιακό δάσκαλο, ο οποίος έχει μια τάξη πολυσυλλεκτική. Ένα μαθητή από τη Θεοτονίκη, έναν από τον Νεοχώρη, έναν από την Κρήτη. Αυτό το Υπουργείο μπορεί να το λύσει. Διότι ο δάσκαλος αυτός θα είναι στο σπίτι του. Δεν χρειάζεται να κάνει τον παραζένα αυτή στο Νεοχώρη, στο Παλαιοχώρη και να παγγίζει την Κρήτη. Πολλοί δεν επιλέγουν τις συγκεκριμένες περιοχές. Ακριβώς. Οπότε και είναι η οικονομία για τον δάσκαλο που θα ασκεί το επάγγελμα από το σπίτι του και δεν θα μεταφέρεται. Αντιλαμβάνεστε όλο το κόστος μιας τέτοιας μετακίνησης και θα μπορούσε να δώσει λύση. Και το σχολείο να υφίσταται ως φυσικός τόπος με έναν δάσκαλο, 2 δασκάλους σε φυσική παρουσία και οι άλλοι να ασκούν το λειτουργήμά τους για το γνωστικό αντικείμενο. Διότι εδώ είναι δάσκαλοι, εγώ είμαι μαθηματικός, αλλά το δημοτικό είναι αυτό που ήταν πάντα, γραφή, ανάγνωση και μαθηματικά, αριθμητική. Αυτό το πράγμα μπορούν να το διδαχθούν τα παιδιά. Δεν είναι μόνο πάλι. Ναι, πέρα από το γνωστικό αντικείμενο μιλάμε τώρα. Εντάξει, μιλάμε για το γνωστικό αντικείμενο. Φεύγουν τα παιδιά από το δημοτικό και πάνε στο γυμνάσιο και δεν ξέρουν να γράψουν το όνομά τους. Όχι να γράψουν έκθεση, το όνομά τους. Αυτό είναι ένα θέμα. Και σε ένα σχολείο μονοθέσιο και διθέσιο, αυτό δεν έχει χειρότερο. Τώρα, όσον αφορά το πρόβλημα της κυρίας, το οποίο συζητάτε, αυτό είναι κάτι που δεν συζητάτε. Είναι στα λόγια του απάνθρωπου. Το ένα παιδί να μην μπορεί να εξυπηρετηθεί για λόγους βιολογικούς, έχει ένα θέμα βιολογικό. Υπάρχει και γνωμάτευση, την έχει φέρει. Προφανώς. Δεν καταθέσουν αυτό. Ευχαριστούμε κύριε Ζήτζο. Ο κύριος Ευθελίου έχει τον λόγο. Νομίζω ότι το θέμα είναι πιο σφαιρικό και έτσι πρέπει να το δούμε όσον αφορά τα σχολεία. Γιατί η εκπαίδευση δεν είναι μόνο τα σχολεία, είναι και τα γυμνάσια που και εμείς που είμαστε απ' έξω, περάσαμε πιο νωρίς με τα παιδιά μας. Όλη τη σεζόν να πούμε το χάρη που υπάρχει με τους καθηγητές. Στην ουσία λειτουργεί ένα σχολείο χωρίς να έχει σχολείο, όταν τα παιδιά είναι φορτωμένα με κενά. Άρα αν θα πρέπει να δούμε σαν Δήμος κάτι, αφού φορτώσαμε στους Δήμους και το θέμα της λειτουργίας των σχολείων, θα πρέπει να δούμε συνολικά την εκπαίδευση. Και αυτό δεν μπορεί να δοθεί σε μια συνεδρίαση του Συμβουλίου. Νομίζω ότι με αφορμή αυτό θα πρέπει να πάρει μια πρωτοβουλία ο Δήμαρχος και αφού κουβεντιάσει με τους φορείς του Δήμου μας στην παιδεία, τους καθηγητές, με τους δάσκαλους και καταθέσουν τα προβλήματά τους, να γίνει μια συνολική πρόταση η οποία θα πρέπει να πάει κεντρικά όσον αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση και κεντρικά πρέπει να διεκδικηθούν κάποια πράγματα. Εμείς έχουμε μάθει να μετράμε κεφάλια στη χώρα μας. Έτσι καλώς είτε αμοερήθεια είναι, σε κεφάλια τα μετράμε και αυτά τα πολλαπλασιάζουμε εύκολα. Όταν είναι παιδιά, τα κόβουμε και τα. Το πρόβλημα εκεί είναι ότι είναι εκτατικά τα προβλήματα, κύριε Ευθυμίου. Δεν είναι τα κεφάλια. Ναι. Οι εκτάσεις. Όλα αυτά είναι θέμα τεχνικής λύσης. Τα παιδιά τα κόβουμε και τελειώνει η ιστορία. Είναι πολύ εύκολα. Βέβαια, εγώ τη δικιά μου την πλευρά δεν είμαι πολύ αισιόδοξο για το τι μπορεί να συμβεί ούτε για τα σχολεία, ούτε για τους δάσκαλους και τους καθηγητές που λείπουν, όταν ακούω ότι αποφάσισε ο Υπουργός και είπε ότι ναι, 5% θέλει ο Τραμπ, 5% θα πάει στους εξοπλισμούς. Και όταν ανεβαίνουν οι εξοπλισμοί, κάτι κόβεται. Κάτι το μόνο που κόβεται είναι η παιδεία. Η υγεία. Παρά το γεγονός ότι προσελήφθηκαν περισσότεροι εκπαιδευτικοί από ποτέ τα τελευταία χρόνια. Στη χώρα μας. Πού τους είδαμε. Σε μείον του πληθυσμού. Και σας το λέω εγώ. Πού τους είδαμε, Δήμαρχε. Με ανθρώπους συζητάμε. Μα εδώ και είναι αριθμοί, όπως λέτε και εσείς, κεφάλαια και εκπαιδευτικοί κεφάλαια. Προσλήφθηκαν περισσότεροι από ποτέ. Δεν ξέρω, να το πούνε εδώ. 5 εκπαιδευτικούς. Νούμερα δεν έχω, αλλά από αυτούς που συναντούν ανθρώπους της καθημερινότητάς μου. Είναι εύκολο να βρείτε αυτά τα νούμερα, αλλά δεν είναι το θέμα μας αυτό εδώ. Δεν είναι το θέμα μας αυτό. Αυτό η μόνη κουβέντα που υπάρχει η καθημερινή μέσα στη διάρκεια του χειμώνα, μας λείπει η δασκάλα, τα παιδιά δεν πάνε σχολείο ή δεν κάνουν μάθημα, μας λείπουν καθηγητές, μας λείπει αυτή η ειδικότητα, μας λείπει άλλη ειδικότητα. Αυτό από γονιός που ήμουνα
είχαμε την κουβέντα αυτή, έγινε παππούς και ακόμα αυτή η κουβέντα υπάρχει. Άρα κάτι άλλο αυτή είναι πιο βαθύ. Σας έφερα και άλλα παραδείγματα. Τώρα στην Τίνο που ξέρω και τη ζωή μου, λειτουργεί ένα σχολείο και όλοι οι άνθρωποι που μένουν στα χωριά, η Τίνο είναι το νησί με τα περισσότερα χωριά. Όλοι οι άνθρωποι που μένουν στα χωριά αναγκαστήκανε, μετακομίσαν στη χώρα για να πηγαίνουν τα παιδιά στα σχολεία. Και το πρωί σηκώνται για να πάνε στο δουλειά στο χωριό του. Φανταστείτε ότι κάτι ανάλογο θα συμβαίνει και θα συμβαίνει και εδώ και παντού. Και αυτό σα ενδιαφέρει ότι υπάρχει οικογενειακότητα και υπάρχει και αστιφιλία. Έχουν φύγει άνθρωποι και έχουν ερημώσει στα χωριά. Πολύ περισσότερο και η στρατονίκη, η οποία σταδιακά από δεκαετία σε δεκαετία μειώνει τον πληθυσμό. Είναι το μοναδικό χωριό του Δήμου Αριστοτέλη, που από το 80 μέχρι σήμερα ο πληθυσμό διαρκώς σε κάθε απογραφή μια ώρα. Ευχαριστούμε κύριε Ευθυντήριο. Η κυρία Ισακίδου. Ισακίδου είπατε. Εγώ μπορώ να συμπληρώσω κάτι. Εγώ έχει σειρά ο κύριος Κατσαρμάς. Συγγνώμη. Και εγώ. Είπαμε, ζητήσατε τελευταίο. Και τελευταίος θα πει και μετά τον Πρόεδρο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Να συμφωνήσω με την εισήγηση που έγινε από την κυρία Σαραντούδα και περισσότερα από όλους τους προλαλήσαντες. Θα ήθελα να μεταφέρω και να σας ενημερώσω το πρόβλημα που συμβαίνει στο Παλαιοχώρι, σε ένα κομβικό χωριό, σε ένα μεγάλο χωριό, όπως το ξέρετε, που είναι το Παλαιοχώρι. Από πενταθέσιο γίνεται φέτος τριθέσιο. Και του χρόνου θα έχουμε αύξηση 4 παιδιά, θα πάει τετραθέσιο. Δηλαδή, τι είναι το σχολείο για τα παιδιά? Ακορντεόν, φυσαρμόνικα, και τα πηγαίνουμε όπως θέλουνε. Και ένα μεγάλο πρόβλημα για όλα τα παιδιά που μέχρι τώρα διδάσκονταν 2 γλώσσες, φέτος καταργείται μία γλώσσα λόγω τριθέσιου και θα είναι μία. Δηλαδή, ό,τι μάθανε θα το ξεχάσουν και θα περιμένουν πότε θα ξανανεύει να γίνει πενταθέσιο για να πάρουν τη δεύτερη γλώσσα και να προχωρήσει. Θέλω όλα αυτά να συμπεριληφθούν σε όλα αυτά που είπε ο Δήμαρχος και να καταγραφούν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε. Εγώ θα συμφωνήσω με την εισήγηση γιατί πρέπει να συμφωνήσω. Όμως στην ουσία υπάρχουν αλλού τα προβλήματα και τα έχει αντιμετωπίσει και όλη η Ευρώπη. Αυτού του είδους τα προβλήματα. Πρέπει να τελειώνουμε, τα είχα αντιμετωπίσει και εγώ στη θητεία μου. Με τη Στρατονίκη, Στάγγερα κλπ. Αυτό το οποίο πρέπει να δούμε είναι, εξυπηρετούνται οι γονείς, θέλουν καλύτερο μέλλον για τα παιδιά. Αυτά είναι τα ερώτηματα. Στη Γερμανία, παραδείγματος χάρη στη μεταρρύθμιση που έγινε, προτιμήσανε να δώσουν αβάντα στα παιδιά και όχι στους γονείς. Και κάνανε μεγάλα σχολεία. Συγκεντρώσανε και κάνανε μεγάλες μονάδες. Και ανέλαβε το κράτος τη μεταφορά των παιδιών. Στην Αθήνα ένα παιδί, για να πάει στο σχολείο, σε ιδιωτικό, είναι 1 ώρα μες στο λεωφορείο. Και οι γονείς, προκειμένου να έχουν μια καλύτερη εκπαίδευση σε ένα ιδιωτικό σχολείο, δέχονται το 1 ώρα ταξίδι του παιδιού. Εμείς θέλουμε να κρατήσουμε τον πατριωτισμό μας. Στα Άγια θέλουμε σχολείο, στο Παλαιοχώρι άκουσα θέλουν και εκεί, στο Στρατονίκη, παντού να έχουμε ένα σχολείο. Μακάρι να μπορέσει το κράτος να δούμε υπάρχει κράτος που μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτές τις απαιτήσεις. Αλλά ας πούμε ότι εμείς το ζητάμε. Το δικαίωμά μας είναι να ζητάμε. Βέβαια είμαι εκτός γραμμής με αυτά που λέω. Αλλά άκουσα και τον Άρη που λέει διώνουν τα παιδιά και δεν ξέρουν να γράψουν το όνομά τους. Ανεπάρκεια εκπαίδευσης. Είναι δυνατόν και ξέρετε εσείς που είστε γονείς, εγώ δεν είμαι. Αλλά το βλέπω από τα μικρά παιδιά. Ένα παιδί 7 χρονών με 8 χρονών έχει τεράστια διαφορά. Σε νοοτροπία, σε γνώση. Αλλάζουν πολύ τα παιδιά. Ειδικά σε αυτή την ηλικία. Είναι δυνατόν να κάνει μάθημα ένας 6χρονος με έναν 10χρονο? Πολύ δύσκολο. Μα εσείς του ζητάτε. Να προσθέσω, συγγνώμη. Δηλαδή, από τη μια μεριά ζητάμε
τη διατήρηση. Από την άλλη μεριά σκεφτόμαστε πώς είναι δυνατόν η μάνα να στείλει το παιδί με τα πόδια, αν είναι δυνατόν, να είναι το σχολείο δίπλα, να πάει το παιδί στο σχολείο. Μα θα μάθει τίποτα? Δεν πρέπει να αναρωτηθούμε αν θα μάθει το παιδί κάτι? Αυτό έγινε και στη Γερμανία, το έχω ζήσει. Και σε όλη την Ευρώπη παρουσιάστηκε το πρόβλημα στα μικρά χωριά. Και σταμάτησε αυτό. Βέβαια το νησί είναι μια άλλη ιστορία. Ειδικά τα απομακρυσμένα νησιά. Εκεί ένας μαθητής να έχει 6 δασκάλους. Είναι και θέμα πολιτικής, είναι και θέμα άμυνας της χώρας. Εδώ πέρα όμως δεν συμβαίνει το ίδιο πράγμα για 10 λεπτά διαδρομή. Ξέρετε τι είχαμε πάρει όταν ήμουν εγώ δήμαρχος, να μην κλείσει το γυμνάσιο στο Στρατώνη γιατί έρχονταν τα παιδιά στην Ερσό? Ήταν τόσο μακριά? Δεν ήταν μακριά. Και όμως ζητούσαμε πατριωτικά να έχουμε την κέννη μας. Δεν είναι όμως νοοτροπία αυτή. Ψηφίζουμε ό,τι θέλει ο λαός. Πάντως εγώ να ψηφίζω ό,τι θέλει ο λαός. Παρόλα αυτά. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε. Συμπληρωματικό ότι στο τοπικό συμβούλιο που συμπληρώθηκε τη Δευτέρα ήταν παρόντες όλοι οι γονείς, καλέστηκαν. Και ρωτήσαμε την άποψή τους και όλοι είπαν το ίδιο θέμα, ότι δεν θέλουν να κλείσουν το σχολείο. Ωραία, και εμείς ψηφίζουμε υπέρ αυτού. Ό,τι θέλουν ο λαός. Οπότε ακούσαμε όλες τις απόψεις. Ό,τι θέλει ο λαός. Ωραία, κύριε Πρόεδρε, κλείνοντας να πούμε ότι προφανώς και θα εκφράσουμε τη διαμαρτυρία μας γιατί εμπεριέχει ενδεχομένως την υποστήριξη της τοπικής κοινωνίας. Παρ' όλα αυτά, τα θέματα έτσι είναι όπως μπήκαν και στη δική μου την πρώτη τοποθέτηση και αυτά που είπε ο κ. Βλαχόπουλος, αλλά είναι ζητήματα που ενδεχομένως τα συζητάμε, μένουμε μια πολιτική διάσταση γιατί πολιτικολογούμε εδώ, αλλά καταλαβαίνει κανείς ότι ειδικοί δεν είμαστε, να πούμε αν πρέπει να γίνει ψηφιακό το σχολείο και τι αντιμετώπιση θα έχει αυτό για την ψυχολογία των παιδιών και για την κοινωνικοποίησή τους και για την γέννη συμπεριφορά τους. Δεν ξέρουμε να πούμε αν μια τάξη με 3 παιδιά, κυρία Λούπου μου αγαπημένη, μπορεί να κάνει μάθημα ή χρειάζεται ένα ελάχιστο, ένα μίνιμουμ παιδιών για να μπορεί να υπάρξει διδακτική διαδικασία και διδακτική πράξη. Δεν είμαστε οι καθήλυνα αρμόδιοι για να τα εκφράσουμε όλα αυτά. Ας πάμε όμως σε αυτή τη φάση, σε αυτό που οφείλουμε και ας πούμε ότι θα ανοίξουμε το διάλογο και στους θεσμικούς φορείς, όπως και εγώ έτσι δεσμεύομαι να το κάνω προς αυτή την κατεύθυνση, για να μπορέσουμε και επιστημονικά να τοποθετηθούμε κάποια στιγμή, για να μπορέσουμε και σαν τοπική αυτοδιοίκηση να έχουμε μια θέση. Εάν είναι καλύτερο για τον τόπο και για τα παιδιά μας να έχουμε 10 σχολεία από 10 παιδιά, ή αν πρέπει να έχουμε 2 σχολεία από 100 παιδιά. Εντάξει, κύριε Πρόεδρε, αυτά. Άρα λοιπόν καταλήγουμε ότι θα πρέπει να συνταχθεί ένα ψήφισμα σε συνεργασία βέβαια με τον πρωτοτυπογράφο και έχουμε την ανασυγκρότηση και την εισηγήτρια. Για να μην δεν θα ξαναρθούμε για το ψήφισμα, θα το δούμε και θα πάει δεόντως. Ναι. Έγινε. Άρα ναι, ομόφωνα. Πηγαίνουμε στο δεύτερο θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης. Πρόκειται για επέκταση ΠΟΠ και ενώ το έβαλα το θέμα μαζί με την άλλη επέκταση, το φέρνω γιατί πράγματι είναι εκτός ημερήσιας επειδή έρχεται με κάθε αναπροσβολή της πρόσκλησης και σκέφτηκα για να είναι ένα θέμα, αλλά επειδή λίγη προθεσμία σε 3 μέρες και ύστερα από επικοινωνία που είχα τηλεφωνική με την ΔΔΕ, θα πρέπει να έχουμε ξεχωριστή απόφαση, γιατί θα χρειαστεί ξεχωριστή αντιμετώπιση σε περίπτωση που χρειαστεί να πληρωθούν τα χρήματα έξω από την προθεσμία του Δήμου. Τη δέχεται η ΔΔΕ, οπότε είναι θέμα μετά εσωτερικό του Δήμου και αυτό το συζητάμε για ξεχωριστή απόφαση. Ο κύριος Θαρασινός έχει το λόγο. Πρόκειται για το ΠΟΠ της Αρνέας. Έχει προετοιμαστεί η κυρία... Καλησπέρα και από μένα. Εδώ πρόκειται για την επέκταση δικτύου ΦΟΠ για την κοινότητα της Αρνέας. Είναι 9 στήλοι και 8 φωτιστικά σώματα και η αξία του είναι 10.346. Πού είναι αυτά? Μια επέκταση. Είναι στην κοινότητα της Αρνέας, στον δρόμο πάνω από το κλειστό γυμναστήριο. Είναι στην επέκταση του οικισμού. Είναι εντός του οικισμού. Ναι. Η επέκταση του οικισμού, η μισή, δεν ηλεκτροδοτείται.
Η επέκταση του οικισμού της Αρνέας από το 1997 δεν ηλεκτροδοτείται. Γιατί τόσοι δήμαρχοι περάσαν. Συγγνώμη, τι σημαίνει αυτό, τα σπίτια εκεί δεν έχουν ρεύμα. Δεν είναι σπίτια, χτίζουν. Δεν είναι 10.000, είναι 8.300. Υποένταξη οικόπεδα. Υποένταξη είναι μέσα στο πολεοδομικό. Όχι, άλλο είναι εγκεκριμένο επέκταση και Αυτό άλλο τώρα είναι στο εγκεκριμένο πολεοδομικό σχέδιο. Άρα δεν έγινε επέκταση. Όχι. Άρα δεν έχει επέκταση. Είναι μέσα στο Κάπου οικισμό. θα δουλέψουμε τώρα και θα βάλουμε επέκταση. Έχει κάνει σχήμα 3 σπίτι και θέλει να βολευτεί μάλλον. Έχει κάποιο σχήμα 3 σπίτι και θέλει να βολευτεί και μας το αυτό το πράγμα. Όχι, πρέπει. Αν είναι εντός σχεδίου, να μας κοροϊδέψει το κιόλας. αν είναι εντός σχεδίου, καλώς πάει στην επέκταση για να πάει δεν είναι εντός σχεδίου. Πώς? Στο κέντρο του χωριού είναι Στο σχεδίο είναι, στο Δεν είναι εντός σχεδίου. Ρε παιδιά, είναι στην επέκταση του οικισμού. Μα δεν είναι εγκεκριμένη η επέκταση, δεν μπορεί να χτίσει κανείς σαν οικόπεδο εκεί. Είναι εγκεκριμένο, κύριε Δήμαρχε, από το 1997 και έχει χτιστεί σπίτι. Τι δεν καταλαβαίνετε. Έχει γίνει, υπάρχουν οικόπεδα. Ακριβώς. Σας ρώτησα προγνώμης με τα όχι. Πριν λίγο. Πριν Πες το για την αρχή, τι σας είπα. Ότι Είναι μέσα στο πολεοδομικό σχέδιο. Στο πολεοδομικό σχέδιο υπάρχουν τα υποένταξη. Όπως Όχι, η επέκταση της υπάρχει επέκταση της σκέψης. Υπάρχουν όλα, είναι τελειωμένο, δεν είναι λίγο. Γιατί δεν μας το γίνει εξάλλου. Τι μας κάνετε τώρα. Παιδιά, μα ήταν εκτός, θα σας το φέρναμε εδώ. Όχι, μας είπες δύο διαφορετικά πράγματα. Ναι, άνθρωπος υπάρχει πράξη εφαρμογή. Αφού υπάρχει πράξη εφαρμογής τελείως. Αυτό σας είπαν μέσα στην πολεοδόμηση, ρε παιδιά. Μετά μας είπες ότι... Εντάξει, οι όροι είναι λίγο δυσδιάκριτοι οι όροι, εντάξει. Άλλο υποπολεοδόμηση, άλλο πολεοδομικό σχέδιο, άλλο πράξη εφαρμογής. Αν ήταν έτσι το σχέδιο, δεν θα σας το φέρναμε εδώ πέρα. Υπάρχει ένα σπίτι που χτίστηκε μέσα στον οικισμό. Είναι εντός οικισμού και πρόκειται για 8.333 ευρώ. Δηλαδή το τρόπος με χίλιους τρόπους σαν κάτι θες να κρύψεις. Τέλος πάντων, ρε παιδιά, διευκρινίστηκε τώρα. Γιατί, τι κάνει, γιατί Συγγνώμη, αυτό έρχεται σαν έκτακτο. Ναι. Γιατί υπάρχει στο 13ο θέμα που είναι για τη Μεγάλη Παναγία, στην εισήγηση υπάρχει ένα ίδιο. Αυτό είναι. Γιάννη, Άλλο είναι κοινό. Όχι άλλο της Μεγάλης Παναγίας. Το απόστολο και το σπίτι. Στο 13ο θέμα στην εισήγηση. Γιάννη, δεν πρόλαβες να φας υπηρεσία αυτό. Εκείνο είναι άλλο. Αυτό που λες το 13ο είναι άλλο θέμα. Είναι άλλο θέμα. Και Αρνέα έχει μέσα. Η Αρνέα ήρθε στην εισήγηση, αλλά δεν ήρθε στην πρόσκληση. Καταλαβες. Ήρθε ως εισήγηση, δεν γράφηκε στην πρόσκληση. Αυτό έγινε. Αυτό το θέμα της Αρνέας δεν γράφηκε στην πρόσκληση. Αλλά η εισήγηση ήρθε. Και το έφεραν ως έκτακτο. Καλά κατάλαβα. Επειδή λύγει σε 3 Επειδή δεν γράφηκε στην πρόσκληση. Είπα από την αρχή, είναι ως έκτακτο, διότι αυτό ήρθε στις 14 στο Προεδρείο, είχε φύγει πρόσκληση Στην εισήγηση μέσα. και πρέπει, η αρχική σκέψη ήταν να γίνει μια απόφαση και για τα δύο, αλλά επειδή λύγει η προθεσμία σε 3 μέρες, πρέπει να βγει ξεχωριστή απόφαση για να αντιμετωπιστεί χωριστά. Είναι εντός σχεδίου, είναι υποχώρηση του Δήμου. Αν υπάρχει εντότατα, όχι εντός, εντότατα. Λοιπόν, Εντότατα, ξεπτότατα, είναι μέσα από όλα αυτή. Στη μέση του χωριού. κατά μισού. Ναι, ομόφωνο. Ναι, Πάμε. έχουμε ψηφίσει, έχουμε πληρώσει φόβο και μετά το μάθαμε που ήταν το σχολείο. Γι' αυτό κειμένουμε. Και επειδή μας καταπέδευσε ο Παλασσινός είναι άλλο. Τέλος πάντων. Πολύ ευχαρίστως να μου ρωτήσετε την καρδιά, θα πάω να σας δείξω που είναι. Έλα ρε, εγώ δεν την αρέσει. Το τρίτο θέμα εκτός υπηρεσίας διάταξης είναι παραχώρηση. Με τηλέφωνα διδυμάρχων πάνω, όχι αυτό που θέλει το πω. Λοιπόν, τρίτο θέμα εκτός υπηρεσίας διάταξης, η παραχώρηση ως έδρα στο Σύλλογο, συγγνώμη κύριε Δήμαρχε. Για επικοινωνία, δηλαδή. Στο Σύλλογο Καλλιτεχνικός Λαογραφικός Σκορπιστικός Όμιλος, Παλαιοχωρείο, Αλέξης Ζορπάς, χρειάζεται μία έδρα για να κάνει καταστατικό και αυτά. Έχουμε την πρόταση, θα θέλουμε να το εισηγηθείτε, κυρία Αντιδήμαρχε. Τυπικό είναι το θέμα, χορηγούμε μια αίθουσα μόνο για να πάει για φροντίδα. Ομόφωνος. Ναι, ομόφωνα. Λοιπόν, πριν πούμε στα θέματα της ημερήσιας διάταξης, θα ήθελα να πω στο σώμα ότι αποσύρονται το 6ο, 7ο και 9ο θέμα.
Δεν υπάρχει γιατί αποσύρονται. Άμα το συζητήσουμε, τότε δεν αποσύρονται. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, πρώτο θέμα. Γνωμοδότηση επί του σχεδίου τεχνικού προγράμματος του Περιφερειακού Συνδέσμου Φώτσα ή Φωτσά Κεντρικής Μακεδονίας για το έτος 2026, εισηγητής ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Ναι, έχει μια τυπικότητα το θέμα, αυξημένη βέβαια. Κάθε χρόνο ο Περιφερειακός Σύνδεσμος του Φώτσα, θυμίζω εδώ, Φώτσα φορέας διαχείρισης στερεών αποβλήτων, είναι η δεύτερη μας οικογένεια, είναι οι 38 δήμοι της Κεντρικής Μακεδονίας που έχουν φτιάξει αυτό το σύνδεσμο και διαχειρίζονται σε περιφερειακό επίπεδο τα σκουπίδια μας. Και ο Φώτσα ως νομικό πρόσωπο, και αυτό έχει τον προϋπολογισμό του, έχει το τεχνικό του πρόγραμμα και ζητάει την γνωμοδότηση των μελών του κάθε χρόνο προκειμένου να μπορέσει να το εγκρίνει και αυτό στα συλλογικά του όργανα. Αν κάτι χρειαζόταν κανείς να παρατηρήσει, είναι μέσα στο τεχνικό του πρόγραμμα, είναι μια μελέτη κυκλοφοριακής σύνδεσης, θα δημιουργηθεί κόμβος δηλαδή στο Smart CSU, μια μελέτη σκοπιμότητας για το project Zero West Island και η σύνταξη μελετών και ορίμανσης για την υλοποίηση μονάδας επεξεργασίας βιοαποβλήτων, ΜΕΒΑ δηλαδή, Χαλκιδικής, που ο σχεδιασμός είναι να γίνει στον Χιτά Αρνέας, δηλαδή να διαχειριστεί βιοαπόβλητα. Δηλαδή μέσα στο τεχνικό πρόγραμμα του 2026 φαίνεται ότι και 3 ζητήματα αφορούν και την δική μας περιοχή και το δικό μας Δήμο. Αυτό είναι ένα θέμα γενικότερο, Πρόεδρε, που θα μπορούσε να ανοίξει μια συζήτηση γενικότερα για το ζήτημα και θέμα ενημέρωσης. Να σας πω εδώ έτσι εν παρόδο ότι έχει ξεκινήσει και συντάσσεται ένας καινούριος σχεδιασμός για τα σκουπίδια στη χώρα. Κάποια στιγμή όταν αυτό το σχέδιο θα αποκτήσει μια πιο επίσημη χρειά, ίσως θα πρέπει να γίνει και μια ενημέρωση, μια παρουσίαση από τους ανθρώπους του Φώτσα που έχουν ζητήσει να έρθουν κάποια στιγμή εδώ για να μας ενημερώσουν σχετικά με αυτό. Έχει πολύ ενδιαφέρον γενικά να απευθύνουμε ερωτήσεις και να καταλάβουν οι συνάδελφοι πώς λειτουργεί όλο αυτό το σύστημα που λέγεται περιφερειακή διαχείριση σκουπιδιών. Εγώ έχω την άνεση να το αγγίζω γιατί οι συνάδελφοι με έχουν εκλέξει και στην Εκτελεστική Επιτροπή του Φώτσα και φαίνεται ότι οι νέες εξελίξεις που έρχονται θα επηρεάσουν και την δική μας περίπτωση. Θα πέσουν χρήματα για τα σκουπίδια, τα οποία θα χρηματοδοτηθούν από διάφορες πηγές και από το τέλος ταφής απορριμμάτων το οποίο πληρώνουμε. Και αν θέλετε έτσι ένα σημείο που κάνει εντύπωση είναι ότι η ανακύκλωση του μπλε κάδου φαίνεται ότι υπάρχει μια κεντρική απόφαση να περάσει ως προς τη διαχείρισή του στο κεντρικό κράτος και να γίνονται κεντροποιημένα πια η διαχείρισή του, άρα να μην ασχολείται ο Δήμος με τη διαχείριση της ανακύκλωσης συσκευασίας, του μπλε κάδου δηλαδή, και ενδεχομένως και για άλλα ρεύματα, αλλά αυτό θα μένει να φανεί. Φαίνεται ότι τα επόμενα χρόνια μέσα από αυτό το ολιστικό σχέδιο διαχείρισης σκουπιδιών θα αλλάξει το μοντέλο με την έννοια ότι το 2026 φαίνεται ότι θα έχουν δημοπρατηθεί οι 2 μεγάλες μονάδες, τα 2 μεγάλα εργοστάσια σκουπιδιών, ένα στην Ανατολική Θεσσαλονίκη και ένα στη Δυτική, άρα και εμείς τα σκουπίδια μας θα τα πηγαίνουμε καταρχήν στο εργοστάσιο που θα γίνει στον Άγιο Αντώνη, άρα από εκεί θα γίνεται όλη η διαλογή όλων των ανακυκλώσιμων υλικών και σκοπός είναι να θάβεται μόνο το 10% των παραγόμενων σκουπιδιών, αυτά που πηγαίνουν σήμερα δηλαδή στον Χιτά. Και όλο αυτό βέβαια βασίζεται και παίρνει σάρκα και οστά, διότι φαίνεται ότι η χώρα μας δεν παίρνει καλό βαθμό συνολικά στη διαχείριση των σκουπιδιών και στη διαχείριση των ανακυκλώσιμων υλικών. Σκοπός είναι να δημιουργηθούν γωνιές ανακύκλωσης με διάφορα ρεύματα. Σκοπός είναι να, όπως είπαμε, η ανακύκλωση να κεντροποιηθεί ως προς τη συσκευασία, δηλαδή τον μπλε κάδο. Φαίνεται ότι η Αμουλιανή ενδεχομένως να επηρεαστεί, γιατί υπάρχει κεντρικός σχεδιασμός
από το τέλος ταφής απορριμμάτων που πληρώνουμε κάθε χρόνο να ενεργήσει το κράτος υπέρ των μικρών δήμων, των ορεινών δήμων και των νησιών και ενδεχομένως κάποια στιγμή και η Αμουλιανή να ενταχθεί μέσα σε αυτό. Εμείς δεν είμαστε στάνταρ. Όχι, δεν είμαστε. Το μόνο μας πιάνει είναι η νησιωτικότητα λόγω της Αμουλιανής. Υπάρχει δηλαδή περίπτωση η Αμουλιανή να ενταχθεί σε μια διαχείριση μαζί με τη Μύκονο, μαζί με τα υπόλοιπα νησιά και να το πάρει πάλι κεντρικά και αυτό το κράτος. Την συλλογή γενικά των ρευμάτων όλων των νησιών και της Αμουλιανής. Βέβαια, επειδή η Αμουλιανή είναι μακριά από άλλα νησιά και είναι μικρή, ενδεχομένως το σχέδιο να το εκπονήσει ο Φόρτσα για την Αμουλιανή. Και επίσης δεν είχε εγκαταλειφθεί αυτή η προσπάθεια που είχαμε πει κάποτε το 2023 για Αμουλιανή Zero West. Φαίνεται ότι θα επιτευχθεί μια συμφωνία και με την περιφέρεια, θα εκπονηθεί η μελέτη που θα λέει πώς το νησί μπορεί να απαλλαχθεί από τα σκουπίδια. Προφανώς θα μιλάμε για διαφορετική συλλογή όλων των ρευμάτων, προκειμένου να μην χρειάζεται να θάβεται κάτι και να γίνεται διαχείρισή τους στην πηγή καταρχήν και μετά στα διάφορα ρεύματα. Πολλά μπορεί να πει κανείς πάνω σε αυτό το θέμα με τα σκουπίδια. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει κάποια στιγμή οι υπεύθυνοι του Φόρτσα να έρθουν να κάνουν μια ενημέρωση. Είναι ένα τεράστιο θέμα που στοιχίζει πάρα πολύ στο Δήμο, στοιχίζει πολύ στις κοινωνίες. Δεν συζητάμε για τα ογκώδη, δεν συζητάμε για τα ΑΕΚ που μας επιβαρύνουν, που γεμίζουν τους δημόσιους χώρους, που στοιχίζουν εκατομμύρια για να πετύχει κανείς τη διαχείρισή τους, ένα τεράστιο θέμα που σίγουρα η πολιτεία πρέπει να βάλει πολύ γερά το χέρι της για να μπορέσει να βοηθήσει τους Δήμους. Και απλά εγώ έχω να πω ότι ο Φόρτσα Κεντρικής Μακεδονίας, επειδή όταν δημιουργήθηκε, μπήκε σε γερές βάσεις, είναι, θέλω να τους πω, από αυτούς που είναι πρότυπο για όλη την Ελλάδα. Και σε πρωτοτυπία και σε καινοτομία και σε να είναι μπροστά σε πολλές πρωτοβουλίες. Το γεγονός ότι πάνε να δημοπρατηθούν μέσα στο 26 δύο έργα πάνω από 250 εκατομμύρια ευρώ με 2 εργοστάσια που θα ξεκαθαρίζουν το σκουπίδι όλο, είναι ιδιαίτερα σημαντικό για όλους μας. Και ευελπιστούμε να δούμε καλύτερες μέρες επάνω σε αυτό το θέμα. Ευχαριστώ. Γυρίζουμε παρόντα, κύριε Πρόεδρε, χωρίς να είναι μέρος της συζήτησης. Ναι, ο κύριος Βρακόπουλος. Είπαμε στις ερωτήσεις, έτσι, ο κύριος Σιλίγος. Ήθελα να ρωτήσω, σήμερα τα σκουπίδια μαζεύει εργολάβος, είναι ανεθυμένα σε εργολάβο και τα... Ο κύριος Λουβανάκης. Ναι, θα ήθελα να ρωτήσω αν μέσα στο προγραμματισμό αυτό που έχει ο Φώστα έχει βάλει κάτι κατά νου για τη διαχείριση των ογκωδών που δυστυχώς όπου και να γυρίσουμε τα μάτια μας σε όλη την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, το σκουπιδαριό αυτών των ογκωδών είναι ατελείωτο. Πραγματικά η εικόνα είναι τρομερή. Αυτό θα ήθελα να ρωτήσω και στην επανέλθω. Ο κύριος Κίτος. Ναι, και εγώ είχα δύο ερωτήσεις. Τη μία που είπε ο Χριστόδουλος. Αυτή τη στιγμή η συζήτηση είναι λίγο εκ των ουκ άνευ, ας πούμε. Μαζεύουμε όλα τα σύμμικτα και τα ογκώδια είναι ένα, όχι θολό τοπίο, θολότατο. Οι ανακυκλώσεις που υπάρχουν ανά την περιοχή μας και ανά την Ελλάδα, μόνο ανακυκλώσεις δεν είναι. Έτσι. Λέω για τις ανακυκλώσεις των ογκωδών. Μην πάμε τώρα στα ατυχήματα που τα εργοστάσια ανακύκλωσης πλαστικών τυχαίνει στην Ελλάδα και καίγονται. 6 μέχρι τώρα έχουν καεί. Είναι οι συνθήκες λίγο μυστήριες και καίγονται. Αν είναι πρόκειτο να κάνουμε την ανακύκλωση και να βάζουμε τον κόσμο σε μια διαδικασία να μαζεύει χιλιάδες τόνους πλαστικών και αυτά να καίγονται και να βγάζουν τόση διοξίνη σε κατοικημένες περιοχές που μένουν άνθρωποι χιλιάδες μέχρι και εκατομμύρια. Όταν κάνει και το εργοστάσιο ανακύκλωση στον Ασπρόπυργο, βγήκε εντολή όλοι οι κάτοικοι της Αττικής να μπουν στα σπίτια τους. Είναι 5 εκατομμύρια άνθρωποι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα θέμα. Τι θα γίνει με την ανακύκλωση, αν θα υπάρξει πραγματική ανακύκλωση. Γιατί δεν βλέπω να υπάρχει ενδιαφέρον για αυτό το ανακυκλωμένο υλικό να το παίρνει κανένας να το κάνει κάτι. Και δεύτερο, αυτό που είπε ο Χριστόδουλος για τα ογκώδια. Μήπως
αυτοί οι άνθρωποι που κάνουν αυτόν τον σχεδιασμό, αν έρθουν ποτέ εδώ και μας ενημερώσουν, να δουν τι έχει γίνει εκεί πέρα στη Σουηδία, γιατί είναι προηγμένες κοινωνίες εκεί, που τα σκουπίδια τα καίνε, βέβαια δεν τα καίνε όπως τα καίμε εμείς, τα καίνε σε ειδικά εργοστάσια, με ειδικά φίλτρα για παραγωγή ενέργειας. Οι Σουηδοί, ηρίστο εν παρόδο, εισάγουν σκουπίδια από τους διπλανούς τους. Η Νορβηγία πάει τα σκουπίδια της στη Σουηδία για κάψιμο. Λοιπόν, και αν πρόκειται να δώσουμε αυτά τα εκατομμύρια που θα δώσουμε τα επόμενα χρόνια, να έχει ένα κάποιο αποτέλεσμα. Γιατί αυτή τη στιγμή το αποτέλεσμα είναι πενιχρό. Και το είπε ο Δήμαρχος μας πρόλαβε, έρχονται πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η κινητοποίηση. Μην γελιόμαστε, δηλαδή, αν δεν υπήρχαν αυτά τα πρόστιμα που έρχονταν να έρθουν, δεν θα σηκώνονταν την κανένα στην καρέκλα του, γιατί θα σηκώνονταν τα προηγούμενα χρόνια. Οπότε θα τα δούμε τα πράγματα ολιστικά και σοβαρά. Αυτό. Ο κ. Βραχόπουλος. Σας θυμίζει τίποτα ο ΠΚΠ και ΑΔΕ. Η ΑΔΕ λέει πήρε τον ΠΚΠ και τώρα θα πάρει το κράτος στην ανακύκλωση. Την έχει έτσι κι αλλιώς. Μέσω της ανακύκλωσης. Μεγαλύτερη μαφία. Η μεγαλύτερη μαφία από δάφτους δεν υφίσταται στην Ελλάδα. Είναι η δεύτερη μαφία. Ή ασχολούμαι με την ανακύκλωση. Βλέπουμε κάθε χρόνο 5-6 φωτιές, τυχαίες, και δεν λέει κανείς τίποτα. Δεν άκουσα κανένα δημοσιογράφο, να αναρωτηθεί πολιτικό πρόσωπο στη Βουλή να πει εσύ είναι τυχαίο κάθε χρόνο 5-6 εργοστάσια ανακύκλωση να καίγονται. Το 80 γινόταν μεγάλη συζήτηση στην Ελλάδα για καύση των σκουπιδιών. Και υπήρχαν ιδεολειψίες από μια συγκεκριμένη παράταξη, να μην την πω, να μην γίνει. Δηλαδή, όταν λέμε καύση είναι παραγωγή ενέργειας και τα λοιπά. Στις ευρωπαϊκές χώρες ξέρουμε ότι υπάρχουν εργοστάσια καύσης μέσα στις πόλεις. Τότε ήταν κάτι το οποίο δεν έπρεπε να γίνει στην Ελλάδα και ουσιαστικά μείναμε εκεί που μείναμε και θα μείνουμε εκεί που μείναμε. Διότι αυτή η νοοτροπία δεν άλλαξε. Και ούτε πρόκειται να αλλάξει. Αλλαγή σχεδιασμών τις έχουμε δει κάθε φορά. Κάθε φορά κάνουμε καινούργια σχέδια, κάθε φορά. Βέβαια, εμείς σαν Δήμος Μικρός δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Έτσι. Μην γελιόμαστε. Δεν θα αλλάξουμε εμείς το σύστημα. Και βέβαια, όχι ότι είμαστε εμείς που τρώμε τα πρόστιμα, όπως λέει ο Άρης, στην Ευρώπη και στην Αμερική είναι πιο έξυπνο. Τα μαζεύουν όλα, τα βάζουν σε κοντέινερ και τα στέλνουν στην Ινδονησία. Τα είχαμε για εξεργασία. Και τα βρίσκουμε στο Ινδικό ωκεανό που έχουν μαζευτεί όλο το πλαστικό, έχει κάνει νησιά στον Ινδικό ωκεανό. Σε αυτό το πολύ λίγα πράγματα ανακυκλώνονται. Ειδικά από τα πλαστικά, υπάρχουν τόσα πολλά είδη πλαστικών που δεν κατόρθωσε η κυβέρνηση, όχι μόνο στην Ελλάδα, να επιβάλλει κανόνες. Και τι περιμένουμε τώρα εμείς, να κάνουμε τις ηρωές. Κάποια στιγμή θα πρέπει, επειδή είσαι και στο φως, να σκεφτείτε την καύση. Να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία, να σταματήσουν οι ιδεολειψίες. Εγώ ξέρω πόλεις και στην πόλη που σπούδασα στο Κάρδι, είναι μέσα στο κέντρο το εργοστάσιο καύσης. Μέσα στο κέντρο. Και παράγει και ενέργεια. Οι ιδεολειψίες αυτές του 80 πρέπει να σταματήσουν κάποια στιγμή. Έχουμε γεμίσει τον τόπο σκουπίδια. Και όλος κάνουμε σχέδια, να μας ενημερώσουν για τι πράγματα. Πώς να κάνουμε ανακύκλωση. Τελικά αποδεικνύεται ότι ο καλύτερος ανακυκλωτής είναι ο γύφτος. Αυτός τελικά αποδείχθηκε. Τα καίει κανονικά, σε μικρές ποσότητες ο άνθρωπος, έτσι. Δεν είναι αυτό το κακό που βλέπουμε στην Ελλάδα. Τελευταία εβδομάδα 5 φωτιές, δεν είναι. Από την Αλεξανδρούπολη, Σύντο, Αθήνα και κανείς δεν μιλάει.
Αυτή η μαφία έχει πιάσει τα πάντα, έτσι. Όλους, δημοσιογράφους, πολιτικούς κτλ. Είναι όλοι μπλεγμένοι. Όλοι από κάπου ωφελούνται. Το έχω ζήσει. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Λοιπόν, καταρχήν να απαντήσω για τον εργολάβο που ρώτησε ο Γιάννης. Εδώ και πολλά χρόνια στο Δήμο μας λειτουργεί επί της ουσίας ένα μεικτό σύστημα αποκομιδής απορριμμάτων. Να πούμε καταρχήν ότι μέσα σε όλο αυτό που συζητάμε για την περιφερειακή διαχείριση των σκουπιδιών, ο Δήμος έχει αποκλειστικά την ευθύνη για να κάνει την αποκομιδή. Δεν σε βοηθάει κανείς, εσύ πρέπει να την κάνεις. Εμείς λοιπόν εδώ και πολλά χρόνια στο Δήμο λειτουργεί ένα μικρό σύστημα όπου χρησιμοποιούμε τα απορριμματοφόρα του Δήμου, τους εργαζόμενους του Δήμου, τους οδηγούς του Δήμου, τα πληρώματα του Δήμου και έρχεται και προστίθεται μια ετήσια σύμβαση με διαγωνισμό με εργολάβο, ο οποίος ανά περίοδο του έτους, σύμφωνα και με την ουσιαστικά την κίνηση, την τουριστική που υπάρχει κυρίαρχα στην περιοχή την παραλιακή, διότι με αυτήν είναι επιφορτισμένος ως προς την αποκομιδή, έχει ανάλογα και την υποχρέωση να έχει στον Δήμο απορριμματοφόρα και προσωπικό. Το λιγότερο που μπορεί να έχει σε μια off-season περίοδο είναι 2 απορριμματοφόρα. Το λιγότερο λέω. Το λιγότερο, 3. 3 απορριμματοφόρα με 3 άτομα το κάθε απορριμματοφόρο, 9 άτομα πληρώματα. Το περισσότερο που φτάνει τώρα που είναι το πικ της περίοδου είναι 5 απορριμματοφόρα με 15 άτομα προσωπικό. Προβλέπονται μέσα στη σύμβαση ότι μια αμοιβή ανάλογα με το. Βεβαίως, με λεπτομέρεια, με μίσθωση ανά μήνα του απορριμματοφόρου, με μονάδα πώς πληρώνονται οι εργαζόμενοι κτλ. Λοιπόν, αυτά σχετικά με την αποκομιδή. Τώρα, για τα ογκώδη. Δυστυχώς τα ογκώδη, είναι και αυτά μέσα σε αυτά που ένας Δήμος πρέπει να μαζεύει, ειδικά εάν βρεθούν ατάκτως ερημένα στη φύση. Θα μου πεις, ακόμα και στα ρέματα, Δήμαρχε, που δεν είναι του Δήμου, που είναι δημόσια περιουσία, ακόμα και στα δημόσια δάση, που δεν είναι περιουσία του Δήμου, ακόμα και σε μια ξένη προς εμάς ιδιοκτησία, δυστυχώς αυτό υπάρχει μέχρι σήμερα. Παρά το γεγονός ότι εμείς βάζουμε τα νομικά ερωτήματα στο δημόσιο δάσος, που δεν είναι δικό μας, στο ρέμα, που δεν είναι δικό μας, πρέπει εμείς να πάμε να καθαρίσουμε. Αρκεί να είμαστε μέσα του Δήμου. Και όπως πρέπει να πάμε να καθαρίσουμε. Κοιτάξτε, τίποτα δεν είναι δωρεάν. Αν αύριο έχουμε την άνεση, όπως έκανε για παράδειγμα άλλος Δήμος της Καλλιδικής, να βγάλουν μια εργολαβία μερικών εκατομμύριων, θα έχουμε έναν εργολάβο που θα του λέμε πήγαινε, μάζεψε τα ογκώδη, τα βρήκαμε πεταμένα στο προφήτηλια, πήγαινε, κάντε και διαχείριση και πόσο θες τον τόνο. Αυτό είναι πάρα πολύ ακριβό το χόμπι και το σπορ. Το κάνουμε σε πολύ μικρή κλίμακα. Το οποίο προφανώς αντιλαμβάνει κανείς ότι δεν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες όλων των πολιτών. Αλλά ο πολίτης εδώ έχει τη δική του ευθύνη. Δεν μπορεί να κάνει ανακαίνιση ο πολίτης και ο Δήμος να έχει υποχρέωση να μαζέψει αυτό το πράγμα. Δεν το συζητάμε για τα ΑΕΚ, δεν το συζητάμε για τα μπάζα. Ότι δεν υπάρχει επουδενή δεν πρέπει να είναι δουλειά της τοπικής αυτοδιοίκησης ό,τι προκαλείται από ανακαινήσεις, από εξκαφές, από οικοδομές να είναι αντικείμενο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν νοείται. Δεν νοείται ούτε με τη λογική ούτε με τον νόμο εμείς να είμαστε υπεύθυνοι για τα ΑΕΚ. Αλλά για τα ογκώδη θα πρέπει ο πολίτης να κάνει αυτή την επιλογή, να πάει στη μάντρα που λειτουργεί στα όρια του Δήμου ή σε κάποιον άλλο Δήμο, υποχρεωτικά. Η άλλη περίπτωση είναι εμείς να εφαρμόσουμε ένα σύστημα το οποίο θα έχει έναν χώρο απόθεσης, θα πηγαίνουν εκεί οι πολίτες και ο χώρος απόθεσης αυτών ενίοτε και κατά περιόδους θα αδειάζει, έχοντας έναν εργολάβο που θα μεταφέρει τα σκουπίδια στις μάντρες και στα συστήματα της ανακύκλωσης. Αυτό του σπορ, ξαναλέω, είναι ακριβό. Τι έχει κάνει ο Φώτσα για να βοηθήσει τους Δήμους, έχει εφαρμόσει τώρα, είναι πολύ πρόσφατο. Πολύ πρόσφατο. Φανταστείτε ότι ίσως ακόμα στη γειτονιά μας να μην έχουμε και την αντίστοιχη μάντρα. Σου λέει: έχεις μαζέψει ογκώδη, πάρτα, πήγαινε τα στην μάντρα του Τζίτζου με τον οποίο συνεργάζομαι. Αυτός θα τα χρηματίσει, θα τα ξεχωρίσει. Ότι είναι ανακυκλώσιμα θα τα πάει στην ανακύκλωση καθάρισες, ότι είναι σκουπίδια θα πάει στο κοιτά. Τι πληρώνεις, 55 ευρώ τον τόνο,
για τη διαχείριση, συν ό,τι προκύψει σκουπίδι, το ξαναπληρώνεις ως σκουπίδι. Και πώς πληρώνεις, έρχεται ο λογαριασμός σου στο τέλος με τα σκουπίδια όπως πληρώνουμε ανατόνο τα σκουπίδια μας κάθε χρόνο. Με το ανατόνο, το gate fee, δηλαδή την εισφορά μας για να περάσουμε την πόρτα του χιτά. Αυτά ισχύουν μέχρι στιγμής με τα ογκώδη. Αλλά καταλαβαίνει κανείς, όταν θεμελιώδης αρχή στην τοπική αυτοδιοίκηση είναι ότι οι υπηρεσίες που προσφέρει ο Δήμος είναι ανταποδοτικές, αυτό θα πρέπει να το χρεώσουμε στον πολίτη. Δεν μπορεί όταν οριακά ο Δήμος βγαίνουν τα έξοδα από τα σκουπίδια ή τα νερά ή τα ρεύματα, για να μην πω πόσο μέσα είμαστε, αφήστε το οριακά, το λέω για να εξορρέσω μια κατάσταση, να πει ότι θα κάνουν και μια εργολαβία 1-2 εκατομμύρια το χρόνο με ογκώδη, πού θα πληρωθούν αυτά, από πού θα προκύψουν αυτά τα χρήματα. Είναι ανταποδοτικά και αν θέλουμε να πάρουμε μια τέτοια απόφαση, ιδού το Δημοτικό Συμβούλιο να τη συζητήσουμε, να κάνουμε μια αναλογιστική μελέτη, η οποία θα λέει ότι για τόσους τόνους που θέλουμε να διαχειριστούμε, τόσα είναι τα έξοδα και τόσο πρέπει να επιμεριστούν σε νοικοκυριά και σε επιχειρήσεις. Δήμαρχε, μου δίνεις 10 δευτερόλεπτα για να βοηθήσω τη συζήτηση. Λες κάτι πολύ σοβαρό. Μπορεί να γυρίσει ο κύριος στον Εδρίνη με την αρρώστια. Αυτό που είπα δεν ήταν για να ψέξουν το Δήμο. Και στον Φώτσα, ότι αυτές οι εταιρείες διαχείρισης δεν είναι μόνο εταιρείες διαχείρισης. Δεν φταίει ο Φώτσα για αυτό. Ποιος τους δηλιάζει? Φώτσα. Αυτοί όχι. Ποιος τους δηλιάζει? Καμία σχέση. Αυτές οι εταιρείες όλες έρχονται με νόμο και αποτελούν το σύστημα ουσιαστικά της διαχείρισης για λογαριασμό του κράτους των ανακυκλώσιμων υλικών. Είπε λοιπόν το κράτος, δεν μπορώ να μαζέψω όλα τα μπάζα, πάρτε και κάντε 5 συστήματα σε όλη τη χώρα, 13 νομίζω είναι. Και αυτά τα συστήματα που έχουν πάρει πιστοποιήσεις από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, από κάτω τους κρέμονται άλλες μικρότερες μάνδρες που αναφέρονται στα 13 συστήματα και όλοι μαζί αυτοί αναφέρονται στην εταιρεία, στον ΕΟΑΝ, Εθνικό Οργανισμό Ανακύκλωσης, ο οποίος είναι απευθείας στο Υπουργείο Περιβάλλοντος. Αυτό είναι το σύστημα που λειτουργεί στην χώρα. Άρα το θέμα με τα ογκώδη δεν έχει σχέση. Δεν μιλάμε για τα ογκώδη, είναι άλλο πράγμα, είναι άλλο ρεύμα. Άλλο τα μπάζα, άλλο τα ογκώδη. Ωραία. Τα ογκώδη δεν πάνε. Αν εσύ κάνεις μια μάντρα διαχείρισης και ογκωδών, θα πρέπει εγώ να σου φέρω το υπόγειό μου που το καθάρισα, που περιλαμβάνει από ένα πλυντήριο, ένα καναπέ, ένα στρώμα, ένα ψυγείο, όλα, και εσύ να τα ξεχωρίσεις αυτά σε ρεύματα και αναλόγως να τα διαχειριστείς όπως πρέπει. Ωραία. Εκεί είναι το θέμα. Ότι ο καθένας που διαχειρίζεται μια τέτοια κατάσταση. Αυτό είναι ζήτημα καλής λειτουργίας του συστήματος. Το σύστημα καλό είναι, πρέπει να λειτουργήσει και σωστά. Δεν λειτουργεί το σύστημα. Και αυτό δεν έχει σχέση με τον Δήμο. Να κάνεις κάτι εσύ αύριο. Όχι, δεν έχει να κάνει με μας. Αλλά μπράβο, αυτοί που το διαχειρίζονται, κάτι πρέπει να δουν. Πάντως, φαίνεται ότι θα ληφθούν δραστικά μέτρα, διότι πρέπει να πιαστούν στόχοι μέχρι το 2030. Βασικός στόχος είναι να μην θάβουμε σκουπίδια, τα οργανικά μας να πηγαίνουν και να γίνονται κομπόστ, η ενέργεια, τα μπάζα να ξαναγίνονται υλικά υποδομής και ειδοποιίας και οτιδήποτε, τα χαρτιά να καίγονται, από όσα έχω καταλάβει και εγώ μέχρι σήμερα, κερδίζει χώρο πια το κάψιμο, κερδίζει σαν ιδέα με την τεχνολογία που υπάρχει. Προφανώς και τα χαρτιά που περισσεύουν θα περισσεύουν από τα 2 εργοστάσια που θα κατασκευάσει ο Φώτσα, θα πρέπει να πηγαίνουν στην Τιτάνα και να καίγονται. Προφανώς. Δεν πρέπει να το συζητάμε πλέον. Και όλα αυτά και να φτάνουμε στο στόχο που είναι να θάβεται μόνο το 10%. Έτσι θα επιβιώσουν και οι χιτά. Αλλιώς η χιτά θα περιοριστεί πάρα πολύ ο χρόνος ζωής που είχε προβλεφθεί κατά την κατασκευή τους. Θα αφήσει κάθε 5 χρόνια και ένα σπιτά. Κύριε Πρόεδρε, θυμίζοντας ότι είμαστε ακόμα στο πρώτο θέμα, κλείνετε εδώ. Όχι, δεν είναι το θέμα. Θεωρητικά είμαστε στις ερωτήσεις και περνάμε από τοποθετήσεις. Όχι, εκτός από αυτό, αυτά τα φορτηγά που έρχονται εκεί για το Χιτάρ Νέας, πολλά ζουμιά στον δρόμο που και μετά τον Καραγιάννη μέχρι να πάνε εκεί είναι χαμός. Κάτι κάντε, κλειστράνε αυτοκίνητα, θα υπάρξει στίγμα. Να πούμε ότι αυτό είναι κομμάτι του Φώτσα και είναι ένα ζήτημα που μπορεί να το κοιτάξει ο Φώτσα, γιατί
Και όλα αυτά είναι παλιοφορτικά. Ναι, αλήθεια. Είναι μια άλλη εργολαβία που την έχει ο Φώτσα. Δηλαδή, ο Δήμος τι έχει υποχρέωση να κάνει, να μαζέψει το πράσινο κάδο και να το πάει είτε στο ζουμά της Ιερισσού και από εκεί ο Φώτσα να το μεταφέρει στο Χιτά, αυτές οι ταλίκες που βλέπουμε λοιπόν, και είναι εργολαβία του Φώτσα αυτό, είτε αν είναι κοντά όπως η Αρναία ή η Παναγία να πάει απευθείας στο Χιτά και να ξεφορτώσει. Το υπόλοιπο είναι του Φώτσα που λες, αυτό που λες και είναι. Λοιπόν, ψηφίζουμε. Όχι. Όχι, κατά την ψηφία. Δεύτερο θέμα. Σχετικά με την ανάκτηση δωρεάς προς τον ΤΕΟΣ ΟΕΠ, Οργανισμός Εργατικής Κατοικίας, οικοπαιδικής έκθεσης και θέση Αγία Παρασκευή της πρώην Νότιας Βαρβελίκης. Η συγγήτρια, η κυρία Αντιτήμαρχο, η κυρία Μαρία Ελαχιλή. Ουσιαστικά εδώ πέρα ερχόμαστε να επικαιροποιήσουμε μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, απόφαση του 2014. Το 1992 έγινε ένα συμβόλαιο δωρεάς μιας έκτασης στρατονίκης 8.900 τετραγωνικά μέτρα θέση Αγία Παρασκευή. Δεν είναι σου το μάχη. Πού είναι αυτό? Η θέση Αγία Παρασκευή στρατονίκη, δεν ξέρω. Και τι θέση έχεις τότε? Αγία Παρασκευή. Αγία Παρασκευή, είναι γράφω τη θέση, δεν είναι. Στρατονίκη δεν έκλεισε. Βόρειο-ανατολικά της στρατονίκης. Εκτός αν έφυγε από το άτυπο ποντασικό. Είναι εκεί που βάζουν τις κεραίες για τα κανάλια όταν χαλάει στον Πεντεγύβος. Λοιπόν. Άρα ήταν ερώτηση κλείσιμος. Ήταν για ένα θέμα, ξέρω εγώ, που είναι ακριβώς. Ήταν παγίδα η ερώτηση. Δεν αξίζει, κύριε Βλαχόπουλε, κυρία Μιχαηλίδου, που είναι η Αγία Παρασκευή. Γιατί το λέει έτσι πολύ. Νομικά το ισχύει το θέμα, όχι γεωγραφικός. Δηλαδή, αν ήταν αλλού, θα ήταν άλλη η εισήγηση. Συνηθίστε. Λοιπόν, τότε είχε δοθεί λοιπόν για να, από την κοινότητα Στρατονίκης Δήμος Αγίων Ακάνθου προς τον ΟΕΚ για να γίνουν εργατικές κατοικίες. Αφού πέρασαν τα χρόνια και το 2010 δεν είχε εκπληρωθεί ο σκοπός της δωρεάς, παίρνει απόφαση το Τοπικό Συμβούλιο Στρατονίκης για να γίνει η ανάκληση της δωρεάς. Το 2014 το τότε Δημοτικό Συμβούλιο παίρνει απόφαση, αλλά δεν έγιναν όλες οι ενέργειες, δηλαδή δεν μεταγράφηκε η απόφαση της ανάκλησης. Οπότε εμείς τώρα καλούμαστε να επικαιροποιήσουμε την απόφαση για να προχωρήσουν οι διαδικασίες. Λες και στον προϋπολογισμό μετά από το εισηγητό να το ψηφίσετε. Ναι, ομόφωνα. Σήμερα λέτε. Ό,τι εισηγήσετε το ψηφίσετε. Όχι πρόσεχε, γιατί έχουμε... Λοιπόν, το εισηγητή, κυρία... Τι σου κάνουν τα μορφώματα. Κυρία Νιχαηλίδου. Θέλω να αναγνώσουμε τον τίτλο. Συγγνώμη. Διάθεση μέρους που το κάνετε. Δεν θα το κάνω όλο. Λοιπόν, είναι... Το έκανα ο πρόεδρος. Λοιπόν, ο τίτλος είναι «Διάθεση μέρους πιστώσεων έτους 2024, ποσού 14.185,60 για το έτος 2024 και το έτος 2025 ποσού 44.399,44. Εδώ είναι για να εγκρίνουμε την κατανομή από τη ΣΑΤΑ για πυροπροστασία. Λοιπόν, τα 14.185,60 αφορά τον καθαρισμό του πάρκου στο Άσο στο Αριστοτέλη, στην κοινότητα Σταγύρων, ανάδοχος Μακαβός Ιωάννης. Και μετά ακολουθούμε 14.185, είναι έργος εξέλιξης. Πάρκο του Αριστοτέλη. Εργασίες καθαρισμού στο Άσο στο Αριστοτέλη. Τα αρχαία γύρω, το ρέμα, καθαρισμός έξω από τους πύργους. Εκεί που κόβηκαν τα δέντρα και πέσανε μέσα. Εντάξει, θα κατεβάσουμε λίγο πιο κάτω. Δεν φαίνεται τόσο πολύ. Και από την ΣΑΤΑ το 2025, ποσό 15.686 για την Δημοτική Ενότητα Αρναία, συντήρηση και αποκατάσταση δασικών δρόμων, με μηχανικά μέσα. Εκεί ανάδοχος είναι ο κ. Μπουζιάς Κωνσταντίνος. Έχουμε ένα ποσό πάλι για τις κοινότητες Στανού, Αρναίας και Νεοχωρίου, καθαρισμός αγροτικών δρόμων, γεωτρήσεων και σημεία υδρολειψίας. Έργος εξέλιξη και αυτό, ανάδοχος Αφή Σαμαρά, Όμικρον Ε, 16.115,04. Για την ενότητα της Μεγάλης Παναγίας, ποσό 10.118,40.
Και αυτό έργο σε εξέλιξη, τεχνική εταιρεία του Γιάννης Δημοτική Όμικρον Ε. Και ένα ποσό 2.480, Δημοτική Ενότητα Αρνέας, πάλι αφορά την τοπική κοινότητα Στανού, θέση Χιδονιά. Πού είναι, Μαρία? Πού είναι, γι' αυτό κοιτάω το Χριστάρα, γιατί τώρα θα με ρωτήσει πώς περιμένει. Νομίζω μπαίνοντα στο Στανό αριστερά είναι. Δεν ξέρει. Το πρατήριο. Η μια είναι ανάμεσα στα νόμια Βαρβάρα. Μήπως έχει εκεί έχει πολλά χιδόνια. Πού είναι? Κοδονιά. Πάντως αυτοί καθάρισαν λοιπόν, πίσω από το πρατήριο. Ο κύριος Τηλεγόρης. Τι θα κάνεις? Για αυτές για ανοίξεις δρόμου έχουν χιλιομετρικές αποστάσεις, πόσα μέτρα αφορούν, χιλιόμετρα. Και για αυτό για την περιβόητη Σαντονίκη, η αμοιβή 14.185 που λέει για κάποιον κύριο Μακαβό αφορά μόνο την κοπή και την μεταφορά. Το σύνολο της εργασίας. Αν περάσετε από τα στάγια, ναι, θα δείτε ότι πλέον φαίνονται τα λουτρά, τα οθωμανικά λουτρά φαίνονται, ενώ δεν φαινόταν. Θα δείτε ότι φαίνονται οι πύργοι, ενώ δεν φαινόταν. Όλη αυτή η εργασία της υλοτόμησης και της απομάκρυνσης των υλικών, εκεί που μπορούσαν να απομακρυνθούν, απομακρυνθήκαν. Εκεί που έπεσαν σε χαράδρα βαθιά, δεν μπορούσαν να απομακρυνθούν. Μια χαρά είναι. Αυτά δεν το Λοιπόν, τοποθετήσεις, ψηφίζουμε. Μου πάρει παντού. Παρακαλώ. Όχι, ερώτηση. Η χιλιομετρική απόσταση. Τι εννοείς χιλιομετρική απόσταση? Η διάνοιξη του δρόμου που λένε εκεί που είδα κάτι ονόματα από τους Γιάσπης. Τι είναι? Συντήρηση είναι. Ας δεν είναι συγκεκριμένα. Όχι, δεν έχουμε εικόνα. Κοίταξε, εγώ έχω την Δηλαδή, παράδειγμα, υπηρεσία. Αυτό είναι υπηρεσία. θέλουμε να πάμε σε ένα μαντρία. Έχει ένα βράχο μέσα στον δρόμο, θα πάει η σφύρα εκεί, θα κάτσει μια εβδομάδα. Ναι. Πήγαμε στο Παλαιοχώρι. Ένας δρόμος ήταν γεμάτος χώρο. Στρώσαμε κροκάλα. Αυτά είναι. Δεν είναι τόσο. Είναι μικρά διαστήματα. Είναι 100 μέτρα, 50, 10. Δεν είναι φάπαξ εννοεί, Γιάννη. Δεν κάνεις μια φορά ένα δρόμο και το δηλαδή σταματάς. Αν χρειαστεί, στην πορεία θα διορθώσει ένα σημείο, μετά ένα άλλο σημείο. Δεν κάνει έναν δρόμο αυτό που λες για να το μετρήσει χιλιόμετρα. Εδώ υπάρχουν κάποιες αμοιβές. Αυτή η αμοιβή παράδειγμα του 15.000 ή του 10.000 να τη συγχύσει τι, ότι έκανε κάποιες εργασίες. Δεν τη συγχύει. Σε σύνολο εργασιών. Σε πολλές εργασίες. Σε πολλές εργασίες. Και έρχεται, γίνεται ο λογαριασμός μετά και βγαίνει τόσο. Γι' αυτό ψηφίζεις τα μοναχίδες επειδή είναι. Εντάξει, τι επηρεάζει. Ωραία, δεν μου το χαλάστε τώρα. Έφυγε. Γι' αυτό έφυγε. Καλά με το σερί, Μαρία. Γι' αυτό έφυγε. Έφυγε ο κ. Βλαχόπουλος που είπε ότι εισηγείται η κυρία Νεχιλίου θα προστίγεται. Λοιπόν, το τέταρτο θέμα. Τέταρτη αναφορά του προϋπολογισμού οικονομικού του 2025 για την αντιμετώπιση εκτάκτων αυτών του Δήμου εισηγείται η κυρία Νεχιλίου. Το έχετε το λόγο, κυρία Νεχιλίου. Ναι, εδώ πέρα τώρα αναμόρφωση, να τα πω αναλυτικά, να τα διαβάσω, θέλετε. Η κυρία Νεχιλίου, η εισήγηση θεωρείται γνωστή. Γι' αυτό λέω. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, γι' αυτό λέω, να διαβάσω, αυτό ρώτησα. Όλα τα θέματα δεν χρειάζεται να λέμε τις εισηγήσεις. Θεωρούνται γνωστές οι εισηγήσεις. Θα κάνετε το σύστημα του Βλαχόπουλου όταν ήταν δήμαρχος. Τα συμβούλια δεν πρέπει να κρατάνε παραπάνω από μισή ώρα. Τι θεωρείτε εισηγήσεις γνωστές, ψηφίζετε όχι. Ερώτηση ναι. Ναι, μα αυτό είπα. Με δύο λόγια. Αυτό είπα, μην διαβάζεις ολόκληρο. Μα αυτό είπα, ρε παιδιά, εγώ έτσι ξεκίνησα. Να σας τα πω, ερώτησε η κυρία και απαντήστε. Λοιπόν, ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Όχι, κατά πλειοψηφία.
Πάση πλάκα, μεγάλη άπλητα παιχνίδια. Ερώτηση. Ο ορισμός εκπροσώπου για τη συγκρότηση επιτροπής χαρακτηριστικού παραδείγματος. Εισηγείται η κυρία Ελεχιλίδου. Λοιπόν, εδώ ορίζουμε έναν εκπρόσωπο για την Επιτροπή για Πολυσύγχρονη της Παραλίας και ορίζουμε τακτικό μέλος της Επιτροπής εμένα και ως αναπληρωματικό μου τον κύριο Αλέκο Αντώνιο, τον αντιδημαρχό. Λοιπόν, επιτυχία θα έχεις αν τους καταφέρεις να κάνεις τις μισές παραλίες της Πολυσύγχρονης. Για οικονομικούς Ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Έχεις πολλή δουλειά, θα έχεις πολλή δουλειά. Δεν πειράζει, θα κατεβαίνει το. Απλώς σας είπαμε τι να κάνουμε. Να πάρεις πανολάκια από την έρβα. Όπως καταλάβατε από εσάς ο κύριος Αυγερελός και τα εισηγείται η αναπληρώτριά του κυρία Ελεχιλίδου και ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Ελεχιλίδου και ως πρώην πρόεδρος είσαστε έμπειροι και από εκεί και από εδώ. Λοιπόν, περνούμε στο... Πάμε στο 8ο θέμα. Το 6 και δεν υπάρχουν. Γιατί αποσύρονται δεν θα μας ενημερώσετε, δύο κουβέντες. Όχι, δεν ενημερώσουμε. Προσωρί μας. Δεν είναι όριο. Δεν είναι όριο. Μας έλεγε ότι διάβαζε 15 σελίδες για να μας πει τώρα αποσύρουν. Θέλουν περαιτέρω έρευνα, ούτως ώστε να πάσει στις 15 σελίδες από αυτές. Ωστά. Οπότε είναι και πλέον μπορούν να το ρωτήσω. Συγγνώμη. Μόλις θα οριμάσει. Θα οριμάσω. Στο γάρο. Παλιά κατ' όσο ήταν δίπλα-δίπλα και δεν σας ακούγαμε το λέγανε. Εγώ έφυγα από το ΣΥΡΙΖΑ και αυτό. Παγρυθήκαμε. Ξεριζόνι και εσύ. Εν πάση περιπτώσει, για λόγους και για το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και για τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου αποσύρονται κάποια θέματα. Για το καλό και για το υπέρ. Θέλουμε να δούμε αν μπορούμε να δώσουμε παράταση απευθείας για να πρέπει να γίνει ξανά δημοκρασία στις μισθώσεις. Και στο άλλο το θέμα που είναι η μεταφορά των χρημάτων, θέλουμε να κάνουμε ένα βήμα ακόμα για να το κάνουμε πιο οργανωμένο. Δεν μπορείτε να μας ενημερώσετε τα ενίκια που πληρώνουν αυτές για τις κεραίες, δεν είναι αυτά. Μπορείτε να μας πείτε τι ενίκια πληρώνουν. Δεν ξέρω απ' έξω να σου πω τι ενίκια πληρώνουν. Τι συμφωνίζουν και δεν είναι κανένα μεγάλο ποσό. Κοιτάξτε, όταν το... Συγγνώμη, για ποιο λέτε για την... Αυτά νοικιαστήκαν όταν ήμουν εγώ δήμαρχος. Λοιπόν, και νοικιαστήκαν προκειμένου να εξυπηρετήσουν την κοινωνία γενικώς γιατί δεν υπήρχε σήμα το δίκτυο του ποιού. Τους παρακαλούσαν αυτό. Εντάξει, τώρα αλλάξαν. Εντάξει, αλλάξαν αυτά. Κοινωνική παροχή, οτέλ. Δεν το συζητάμε. Πάμε παρακάτω. 8. Κύριε Πρόεδρε. Ούτε μπορεί να το παζαρεύσει εδώ. Εσύ το διαβάζεις. Το όγκο έχουμε έγκριση αιτιολογημένη της διαγραφής των φυλών. Η κυρία Ελευθερίδου έχει το λόγο. Λοιπόν, εδώ εισηγούμαστε τη διαγραφή οφειλών για διάφορες αιτίες. Θα πω τώρα αυτό, οι εισήγησεις υπάρχουν μέσα. 2-3 νούμερα χοντά θα μας πεις, τώρα μην μας πει για το 50. Εντάξει, τα 5 αφορούν δημότες μέσα από την Ολυμπιάδα, γιατί δεν... Εντάξει. Ποσά? Τα ποσά δεν είναι πολλά, είναι 67, 230, 50. Αυτό που είναι το σύνολο του ποσού είναι 3.245. Αυτό που είναι λίγο μεγαλύτερο είναι ενός δημότη μας, ο οποίος έχει αποβιώσει και οι πλησιέστεροι συγγενείς πήγαν σε αποποίηση, άρα πρέπει να γίνει διαγραφή. Αυτό έχει μια αξία, 1.660. Όλα τα άλλα είναι πολύ χαμηλά τα ποσά. Συγγνώμη Πρόεδρε, το ότι αποποιήθηκε για τη χρονιά η πρώτη βαθμό... Είναι και υπάρχει προβληματισμός, δεν έχουμε θέση. Θα εξετάσουμε εάν έχει φτάσει μέχρι τον 6ο βαθμό που είναι το δημόσιο και εφόσον είναι στον 6ο βαθμό, τότε θα διαγραφεί. Όταν δεν είναι, θα παραμείνει και θα πρέπει να αναζητήσουμε τους κληρονόμους. Φαίνεται όμως ότι έκαναν και η σύζυγος και τα παιδιά και ο αδερφός και τα παιδιά του αδερφού. Τι μην το συζητάμε. Έχουν φτάσει μακριά. Να πάρουν τα λεφτά. Αν μπορούμε να διαγράψουμε το θέμα. Το νομικό κόμμα, δεν είναι.
Δέκατο θέμα, μεταφορά οφειλών στο Δήμο από το χρέος του κ. Παναγγελίου Ιωάννη, κυρία Λικηλίδου. Πρόεδρε, 10, 11, 12 είναι οι πανομοιότυπες υποθέσεις. Είναι όταν, όταν ο ιδιοκτήτης μας υποδεικνύει σε ποιον θα έπρεπε να καταλογιστούν τα τέλη ίδρυψης και αποκέντρευσης. Έγιναν αλλαγές στους μισθωτές. Αυτές είναι και οι τρεις υποθέσεις. Μία φορά είναι και μεγάλο ποσό. Ορίστε. Μία φορά είναι και μεγάλο ποσό. Δεν είναι. Μεταφορά οφειλών. Όχι, αυτό είναι αυτό που αποσύρεται. Το 9 αποσύρθηκε. Το 1 το αποσύρθηκε. Τα άλλα δεν είναι. Αυτός που μεταβιβάζεται πάνω από το χρέος το ξέρει. Είναι ο καινούριος, δεν άλλαξε άρια, αλλάζει ο μισθωτής και συνέχισε ο Δήμος να χρεώνει. Ψηφίζουμε. Η συζήτηση εδώ, η σοβαρή συζήτηση είναι εδώ τι θα κάνουμε με τον κανονισμό της ίδρυυσης. Διότι, χρησιμοποιώ το παράδειγμα, ο Κέκερης είναι ιδιοκτήτης σπιτιού και νοικιάζει στον Τζίτζο. Πάει ο Τζίτζος λοιπόν και φεύγει από το σπίτι και δεν έχει αλλάξει το υδρόμετρο ή ακόμα και να αλλάξει και αφήνει απλήρωτο το νερό. Κατά τη διάρκεια που ήταν μισθωτής. Μπράβο. Νόμιμα, με συμβόλαιο του Κέκερη, φαίνεται. Φεύγει λοιπόν ο Τζίτζος από το σπίτι και πάει ο Θαλασσινός, καινούριος μισθωτής. Και θέλουν να πάνε να αλλάξουν το νερό. Και δεν μπορούν. Δεν μπορούν να αλλάξουν το νερό διότι υπάρχει οφειλή. Και άντε αυτό πείτε ότι μπορεί να ξεπεραστεί ενδεχομένως με κάποιο τρόπο. Σύμφωνα με τον κανονισμό μας, υπόλογος και υπεύθυνος και για το νερό που ξοδεύτηκε σύμφωνα με την παράγραφο 5 του άρθρου 20 του κανονισμού είναι και ο Κέκερης που είναι ιδιοκτήτης. Τι χρωστάει. Το έχουμε και στον ιδιοκτήτη. Αυτός τι χρωστάει. Άμα εγώ είναι μια επιλογή που έγινε κατά το παρελθόν προκειμένου να προστατευτεί περισσότερο η εισπραξιμότητα του Δήμου. Τώρα υπάρχουν πολύ έντονες αντιδράσεις και φαίνεται ότι ενδεχομένως ένας τρόπος για να αποδοθεί δικαιοσύνη κάποιος σκέφτεται και λέει ωραία, ο Κέκερης νομίμως μεταβίβασε την κατοχή, γιατί όταν μισθώνεις μεταβιβάζει την κατοχή του ακινήτου και η χρήση των παροχών αυτών, φως, νερό, τηλέφωνο, έγινε από τον μισθωτή. Γιατί για αυτά που χρησιμοποίησε ο μισθωτής ευθύνεται κάποιος που δεν τα χρησιμοποίησε. Μπράβο. Υπάρχουν λοιπόν δύο σχολές σκέψης. Η μία που λέει ότι πρέπει να ευθύνεται και ο ιδιοκτήτης για να υπάρχει στο Δήμο μεγαλύτερη εξασφάλιση. Και η άλλη που λέει ότι ναι, αλλά μπορεί να είναι άδικη η επιβολή σε βάρος κάποιου που δεν ξόδεψε το νερό. Και υπάρχει και άλλη σχολή σκέψη που λέει ότι αυτός που ξόδεψε, αυτός πρέπει να κληρώσει. Εννοείται. Εννοείται. Δεν τι κάνει. Εννοείται, αλλά όταν φεύγει αυτός και πάει για πρώτη τη μάνα και δεν μπορεί να το βρεις, αυτά θα μένουν και δεν θα εισπραχθούν ποτέ. Εγώ όταν τον νοικιάζω, θα του πω να βάλει για 500 ευρώ για εγγύηση. Άφημί να κυνηγάς αυτό. Κυνηγάς το άφημί. Επειδή αυτό το είχαμε από την αρχή έτσι. Και μας βασάνισε πολύ αυτή η σκέψη του Λεωδήμου. Η ΔΕΗ κλείνει το ρεύμα. Ο Δήμος ποτέ δεν θα πάει να αφήσει το νερό στο σπίτι. Έτσι. Δεν έχει συμβεί ποτέ. Τι να το κλείσει πάνω στον πυροδινή. Τέλος πάντων, δεν το κλείνει, δεν κάνει τέτοια μέτρα. Είναι Δήμος και δεν κάνει τέτοια μέτρα. Λοιπόν, όπως εισπράττει λοιπόν ο ιδιοκτήτης το νίκη του, να φροντίσει να είναι συνεπής ο ενοικιαστής και απέναντι στο Δήμο όσον αφορά τα νερά. Δηλαδή, η υποχρέωση του ιδιοκτήτη είναι να φροντίζει να είναι συνεπής ο... Και αν δεν είναι, τι θα κάνει. Αν δεν είναι, να τον βγάλει από το σπίτι. Και με χιλί και πώς το βγάζει. Πάλι πες το δικηγόρο πώς το βγάζεις. Πάλι πες το δικηγόρο πώς το βγάζεις. Όταν ο κανονισμός ίδρυυσης λέει ότι είναι συνυπεύθυνος για να πληρώσει. Πάντως τέτοια παιδεία δεν έχει δημιουργηθεί στους ιδιοκτήτες ακινήτων της περιοχής μας.
όλοι ξέρουν ότι θα βάλω τον νοικιαστή μέσα και αυτός θα είναι υπόλογος. Αυτή είναι η παιδεία που έχουμε σαν κοινωνία εδώ πέρα. Γιατί λειτουργεί αυτός ο κανονισμός 15 χρόνια. Σαν εγγυητής είναι ουσιαστικά ο ιδιοκτήτης. Πρώτα θέλω το λόγο να εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα. Και εγώ θέλω κάτι να πω. Ο κύριος Ευθυμίου. Δώσε πράγματα για να έχουμε σειρά. Κύριος Ευθυμίου, κύριος Υπάρχει ένα πρόβλημα σοβαρό με το νερό σε σχέση με το πρόβλημα της ΔΕΗ. Πολύ εύκολα πας αλλάζεις και τώρα πλέον και από μακριά δεν χρειάζεται να πας στα γραφεία της ΔΕΗ. Αλλάζεις και παίρνεις τον ευθυμή, του κάνεις Καρπόπουλο και την όλη ιστορία. Χρεώνεται στο ευθυμή του Καρπόπουλου το λογαριασμό της ΔΕΗ. Και κάθε μήνα του έρχεται. Και όπως λέει, επειδή η ΔΕΗ κόβει, δεν θα κόψει τον πρώτο, θα κόψει τον άλλο μήνα και θα αναγκαστεί να πληρώσει. Όμως με το νερό, πέρσι, πρόπερσι, μας ήρθαν ξαφνικά οι λογαριασμοί σε εμάς για 3-4 εξάμηνα και τα πληρώσαμε μαζεμένα. Άρα, όταν ο Δήμος δεν μπορεί να ανταποκριθεί στην υποχρέωση του να βγάλει λογαριασμούς σε τακτά χρονικά διαστήματα, συχνά και όχι μια φορά στο εξάμηνο και αν βγάζει μια φορά στο εξάμηνο, γιατί εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν ακόμα χωριά που αυτό μπορεί να έχουν να πληρώσει και 3-4 χρόνια. Αυτό συνέβη εδώ σε εμάς. Πήρες όχι, να το ψάξουμε και εξηγήσει. Τώρα, σήμερα που μιλάμε. Ναι, τα πήρατε όλα. Τα πήραμε όλα, αλλά και που καθυστερούμε, ανοίγω μια μικρή παρένθεση, δεν τα στέλνουμε το λογαριασμό πάρδων. Επειδή κάναμε να μετρήσουμε εμείς ένα χρόνο ή 2 χρόνια, θα σου έρθει και για τα 2 χρόνια όλο σε ένα λογαριασμό. Επιμερίζεται. Τι σημασία έχει αυτό. Εντάξει, εδώ μιλάμε για το χρόνο των ενοικιαστών. Μπορεί να είσαι μέσα και να μην προλάβει να σου έρθει ο λογαριασμό. Αν μείνει 2 χρόνια ο ενοικιαστή και δεν βγει ένα λογαριασμό και μετά μόλι θυμηθεί ο Δήμος να βγάλει τον λογαριασμό, πάει στον ιδιοκτήτη που. Πρακτικό πρόβλημα σημαντικό. Ο ενοικιαστής μπορεί να πέθανε, μπορεί να έφυγε, μπορεί να βρέθηκε στο Ουσβεκιστάν ή οπουδήποτε αλλού και πάει να πει τώρα τον ιδιοκτήτη θέλω να μου πληρώσει το νερό που σάψει ο προηγούμενος. Να απαντήσω ως ιδιοκτήτης τι έκανα. Τι έκανα. Έφυγε 1η Νοεμβρίου. Είναι πολύ σύνθετο και έχει να κάνει με την αδυναμία του Δήμου να ανταποκριθεί στην υποχρέωση. Είναι ένα κομμάτι. Ένα κομμάτι είναι ότι υπάρχει ο λογαριασμός. Είναι σοβαρό κομμάτι για να αποφασίσουμε και να πούμε ότι απαλλάσσεται ο ιδιοκτήτης εντελώς, γιατί εμείς δεν φροντίσαμε προηγούμενα να ενημερώσουμε έστω και τον ιδιοκτήτη όταν ήταν εκεί ο ενοικιαστής. Αυτά τα συζητήσουμε την εύκολη λύση. Εγώ νομίζω ότι μήπως να ψηφίσουμε να προχωρήσουμε. Δεν είναι και είναι και συστηματικό. Δεν είναι όχι απλά δίκαιο. Έχουμε να ψηφίσουμε 3 μεταφορές και ας πούμε λέμε όλοι αυτό το ακόμα και εγώ θέλω να πω τι έκανα σαν ιδιοκτήτης. Μπήκα το πήρα αυτό το θέμα το συζητήσουμε. Μήπως πρέπει να ψηφίσουμε. Γιατί νομίζω ότι πρέπει να δείτε ξανά τον. Να δούμε τον κανονισμό. Και να το δούμε αυτό το θέμα, να το συζητήσουμε και την εποχή. Παρετήστη από τις... Παρετούμε, πρόεδρε, για την Εγώ μόνο κάτι θέλω να πω. Έχετε δίκιο, πρόεδρε, το ξαναφέρουμε σε ένα νέο θέμα για να κοιτάξουμε τον κανονισμό. Συμφώνησα με αυτά που είπε ο κ. Ευθυμίου. Απλά επειδή επί την ευκαιρία με το νερό που είχαμε τα θέματα που είχαμε στην πρώτου άρχου περιοχή, τις διακοπές, και επειδή δεν έχουμε νερό και λέμε τους προέδρους σταματήστε, ενημερώστε τον κόσμο να μην κάνει αλόγιστη χρήση νερού κτλ. Με λύπη μου σήμερα πληροφορήθηκα ότι 2 εβδομάδες τώρα στο Δεβελίκι είναι σπασμένη σωλήνα, τρέχει νερό και δεν πάει κανείς να τη φτιάξει. Γιατί? 2 εβδομάδες μου είπαν. 2 εβδομάδες μου είπε η διοκτήτρια. Είναι σπασμένη η σωλήνα, ενημέρωσε πρόεδρο, ενημέρωσε αντιδημαρχία, ενημέρωσε Ιερισσό και Μεγάλη Παναγία και 2 εβδομάδες το νερό τρέχει. Ενημέρωσε η Ιερισσό, αύριο το πρωί είναι εκεί. Τέλεια, ευχαριστώ. Δεν είναι 2 εβδομάδες, 1 εβδομάδα. Γιατί είναι κρίμα να χάνουμε το νερό, ενώ ζητάμε τους πολίτες να μην κάνουν αλόγιστη χρήση και εμείς οι ίδιοι να έχουμε σπασμένη σωλήνα και να τρέχει. Ευχαριστώ. Ναι, ήθελα να προσθέσω κι εγώ σχετικά με το θέμα αυτό, ότι πριν από 3 μήνες, περίπου 4, είχα βάλει ένα θέμα που αφορά το ρεύμα το οποίο το πληρώνει ο Δήμος και οι ιδιώτες εκμεταλλεύονται το ρεύμα και το νερό από το πηγάδι στη θέση πύργος. Δεν έγινε τίποτα, φροντίστε, γιατί είναι κρίμα να πληρώνουν οι δημότες. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, ψηφίζουμε 10, 11 και 12, 2 ομόφωνα. Πάμε στο 13ο θέμα. Πρόεδρε, ήθελα να πω ένα πράγμα. Συγγνώμη, Πρόεδρε, έβλεπα μόνο εδώ.
Ναι. Πιστεύω ότι ο κανονισμός πρέπει να αλλάξει. Τι θέλω να πω, πρότασή μου. Να παραμένει το χρέωμα στον ιδιοκτήτη και ο ιδιοκτήτης των κινήτων να αποδίδει στον ενοικιαστή κοινόχρηστα. Να μην το επιτρέπουμε να μεταβιβάζει το ορολόι. Θεωρώ ότι έτσι θα εξελιχθεί. Δηλαδή πληρώνει 300 ευρώ ενοίκιο, θα πάει 20 ευρώ κοινόχρηστα, θα γίνει 320. Και να ξέρουμε έναν ιδιοκτήτη. Όχι αλλάζει 10 ιδιοκτήτες, τα λέω γρήγορα για να μην σας καθιστουρώ. Και γίνεται όλο αυτό. Είναι συμφωνίες ιδιωτών και δεν μπορούμε να τις επηρεάσουμε εμείς. Πώς θέλει ο άλλος να κάνει πιο θελκτικό το σπίτι του για το νοικιάζει. Μα δεν έχει να κάνει με εμάς. Άμα θα νοικιάσεις το σπίτι σου, μπορώ να σε επιβάλλω εγώ να χρεώνεις μέσα και το νερό. Πάμε παρακάτω. Πάμε στο 13ο. Κυρία Νικηλίδη. Ναι, να πω για τη Μεγάλη Παναγία. Είναι 5 φωτιστικά και ένας φωνοδιακόπτης που κοστούν 521 ευρώ. Ναι, ομόφωνα. Όχι, κάτι να πω. Παρακαλώ. Δεν πρόλαβα. Καταρχήν θέλω, αν μου επιτρέπετε, να δώσω τα εύσημα στον Αντιδήμαρχο, γιατί είναι μια χρονίζουσα υπόθεση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και πραγματικά, μόλις επιλήφθηκε ο Αντιδήμαρχος ο κ. Θαλασσινός, έχει λυθεί το θέμα. Είναι και ηλεκτρολόγος. Εγώ το βλέπω σαν Αντιδήμαρχο και λύθηκε το θέμα. Στο ίδιο θέμα όμως, βλέπω την εισήγηση και δεν ξέρω αν είναι το έκτακτο που βάλατε πιο μπροστά. Αφού είπαμε, είναι η έκτακτη, πέρασε. Ναι, είναι στην ίδια εισήγηση, γι' αυτό αλλά είναι το ίδιο. Το ίδιο πράγμα. Ωραία, εντάξει. Το πάμε. Λοιπόν, δύο ομόφωνα, πάμε στο 14ο. Κυρία Νεχιλίδη, έχετε το λόγο, διαβάστε το θέμα. Όχι, κάτσε, τι ομόφωνα. Μια κολοεταιρεία, κλείνει και τελείωσε. Ποια είναι, αυτή που έχουμε φτιάξει εμείς εδώ. Η ενεργειακή, όχι, ποια εμείς. Δεν ήμασταν εμείς. Η Ζουμπάη και φτιάχτη. Εμείς που είμαστε άλλοι, βάζουμε πριν το Δήμο στο σπίτι και πήγε. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Είχαμε στο Δήμο ενεργειακή κοινότητα. Μπράβο, αυτή είναι. Λες αυτή που φτιάξαμε εμείς και εννοώ το Δεν είναι αυτή που φτιάξαμε εμείς, είναι αυτή που έχουμε εμείς εδώ. Συνέχεια του Δήμου. Είχε σαν συνέχεια. Εννοώ, Άρη, καταλαβαίνεις τι... Να ακολουθηθεί η διαδικασία. Ήταν 5-5, ο Δήμος και τα νομικά του πρόσωπα, έτσι. Εφόσον αυτή δεν λειτουργήσε ποτέ, ήταν για να γίνουν φωτοβολταϊκά πάρκα κλπ. Επίσης με τον καινούριο νόμο που καταργήθηκαν τα νομικά πρόσωπα, όταν φεύγουν δύο μέλη, πάβει να υφίσταται η εταιρεία, η επιχείρηση. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς αυτή η δήμαρχη. Όχι, έχει αλλάξει το νομικό πλαίσιο πάνω στο οποίο έγινε η ενεργειακή κοινότητα αυτή. Το ξέρω γιατί σκαλώσαμε πάνω εδώ πέρα. Και γιατί δεν λειτουργήσε. Υπάρχει ένα τυπικό ζήτημα. Λύθηκαν από τα 5 πρόσωπα που αποτελούσαν την ομάδα, καθιολύθηκαν. Σύμφωνα με το καταστατικό λύεται η ενεργειακή κοινότητα. Δεν λειτουργήσε ποτέ. Δεν ξέρω καν αν είναι λογιστικά τακτοποιημένοι. Δεν είναι. Έχουμε φτάσει σε σημείο να κυνηγάνε τους νομίμους εκπροσώπους για πρόστιμα που είναι, για παράδειγμα, μη υποβολή φορολογικής δήλωσης κτλ. Που έτσι κι αλλιώς είναι μηδενικές. Και θα τελειώσουμε να καθαριστεί αυτό το πράγμα, να μην χρωστάει ούτε ο πρώην Δήμαρχος, γιατί φαίνεται ότι χρωστάει κιόλας. Από αυτή την αιτία να προχωρήσει την ιστορία και άμα χρειαστεί να κάνουμε κάτι άλλο, θα το κάνουμε. Το είχαμε συζητήσει κάποια στιγμή τι θέλουμε να κάνουμε. Εσύ είναι για λύση. Για άλλο πράγμα, για ενεργειακή κοινότητα. Τι θα κάνουμε μετά και εσύ. Λοιπόν, ψηφίζουμε. Νέα ομόφωνα. Πάμε στο 15ο, είναι άνευ αντικειμένο, ο κύριος Πάγκος έχει το λόγο. Μας ζητάνε να ορίσουμε μηχανικό, αλλά δεν έχουμε μηχανικό τέτοιο. Οπότε απαντάμε αρνητικά. Μπορεί να είναι καπιτάνης. Γιατί για ποιες υπότητες έχει στο Δήμο. Δεν έχουμε μηχανικό. Δεν έχουμε μηχανικό. Πολιτικό μηχανικό δεν έχουμε. Πολιτικό μηχανικό δεν έχουμε στο Δήμο. Όχι. Πολιτικό μηχανικό PE, δυστυχώς ο Δήμος μας δεν διαθέτει. Μετά την αποχώρηση του κυρίου Σειρά. Η κυρία Βορειώτη δεν είναι πολιτικό. Τα θέψη. Η κυρία Ζα. Είναι αγρονόμος τοπογράφος.
Δεν έχουμε πει, τι να κάνουμε. Λοιπόν, και η Όγα Ιβέλη που είναι προσταμένη είναι τα ΦΕ, ο Κώστας Κατζηλίδης είναι η ΤΑΜΗ, τα ΦΕ. Λοιπόν, τι προσπαθήσαμε εμείς να κάνουμε το προηγούμενο δεύτερο. Καταρχήν να πούμε ότι ο Δήμος μας, θα σας θυμίζω, ότι έχει συνάψει προγραμματική σύμβαση με τον Αναπτυξιακό Οργανισμό Χαλκιδικής για να μπορέσει να πάρει 2 μηχανικούς για να δουλέψουν και να στελεχώσουν την πολεοδομία και η δυνατόν την τεχνική υπηρεσία. Όντως στελεχώθηκε η πολεοδομία με 2 μηχανικούς οι οποίοι εργάζονται κανονικά. Διετή διάρκεια της σύμβασης αυτής με την ΑΝΕΤΑ. Προσπαθήσαμε αυτήν την προγραμματική σύμβαση να την επεκτείνουμε για να πάρουμε και αρχιτέκτονα. Όχι χρονικά, σε άτομα. Και χρονικά επί της ουσίας. Ναι. Γιατί θα ξεκινήσει καινούργια διετία. Ναι. Και αρχιτέκτονα, γιατί με την αποχώρηση του Γιώργου του Ζάπρη στερούμαστε και αρχιτέκτονα, και να πάρουν και 2 πολιτικούς μηχανικούς ΠΕ. Αυτό βασίζεται στον νόμο. Δυστυχώς όμως ήρθε η αποκεντρωμένη διοίκηση και το τελευταίο χρονικό διάστημα με μαχαίρι κόβει όλες αυτές τις προγραμματικές συμβάσεις των Δήμων, στερώντας μας το δικαίωμα να στελεχώσουμε επί της ουσίας τις τεχνικές μας υπηρεσίες με το, αν θέλετε, κατηγορώντας μας ή απορρίπτοντας αυτές τις αποφάσεις μας, ακριβώς με το ίδιο επιχείρημα. Ότι λέει εσείς δεν θέλετε εδώ να πάρετε έναν εξειδικευμένο μηχανικό να κάνετε μια δουλειά. Θέλετε να στελεχώσετε τις τεχνικές επιχειρήσεις και υπηρεσίες. Και αυτό δεν είναι απαράδεκτο. Ενώ αυτό πρέπει να γίνει μέσω ΑΣΕΠ. Εκεί πάει η συζήτηση. Σου λέει το κάνεις δια της πλαγίας. Κάπως έτσι κατηγορεί. Αυτό το δικαίωμα το έδωσε ο ίδιος ο νόμος. Και θα πρέπει το Υπουργείο Εσωτερικών, στο οποίο απευθυνθήκαμε με έγγραφο διαμαρτυρίας και εμείς και άλλοι δήμοι της Χαλκιδικής και της Κεντρικής Μακεδονίας και η ίδια η περιφέρεια έπεσε θύμα αυτής της επιλογής της αποκεντρωμένης διοίκησης, να αλλάξει αυτή η λογική και να μας επιτρέψουν, αν μπορέσουμε από την αγορά, που δεν είναι εύκολο, να βρούμε μηχανικούς, να δώσουμε να κάνουν επιβλέψεις στα έργα, γιατί οι μηχανικοί μας στην τεχνική υπηρεσία παραπονούνται σφόδρα, ότι είναι λίγοι και δεν μπορούν να τρέξουν τις δουλειές τις οποίες αναλαμβάνουν. Μην ξεχνάτε ότι έρχονται έργα και έργα μεγαλύτερα, τα οποία θα έχουμε προβλήματα ως προς την επίβλεψή τους. Αυτό λοιπόν δεν μας το στέρισε το δικαίωμα οι αποκεντρωμένοι, θα επανέλθουν όμως, δεν θα το αφήσουν έτσι, διότι δεν προχωράει αλλιώς η δουλειά. Πότε λήγουν οι 2 συμβάσεις εδώ? Οι 2 συμβάσεις μας, θυμάστε κύριε Γενικέ? Έχουμε κανένα χρόνο πιστεύω. Έχουμε άλλο ένα χρόνο. Οι συμβάσεις λήγουν 1 Σεπτεμβρίου του 2026 για την τεχνική υπηρεσία και 17 Σεπτεμβρίου του 2026 για την υπηρεσία δόμησης. Σεπτέμβριο του 2026, σε 14 μήνες. Δεν έχει σημασία. Και οι 2 που έχουμε με τη σύμβαση, επί της ουσίας υπηρετούν στην πολεοδομία. Δεν μπορούμε να τους αναθέσουμε επίβλεψη έργου. Εμείς τώρα αυτούς τους 3 που θα θέλαμε να πάρουμε είναι για να τους εντάξουμε μέσα στην τεχνική υπηρεσία. Εγώ το ρωτάω γιατί πότε τελειώνει η σύμβασή τους, μήπως ακυρώσει και τις συμβάσεις αυτών. Ευτυχώς την κάναμε διετία και δεν την κάναμε 1+1 όπως άλλοι δήμοι, γιατί πήγαν οι δήμοι που έκαναν 1+1 να ανανεώσουν τον 1 χρόνο και τους στόχους. Πάντως κυρίως ήταν παρόδο, είχε σκοντάψει αυτή η απόφαση και ο κύριος Γενικός μόλις διορίστηκε τότε, το ανέλαβε και το έλυσε με τον καλύτερο τρόπο. Ας με επιτροπή κύριε Γενικέ, συγχαρητήρια. Γιατί σας ζω από κοντά στη τέτοια. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα. Πολύ. Δεν φτάνει η τεχνική υπηρεσία. Δεν μπορεί να ζητάς από τους Δήμους να κάνουν έργα, να υπάρχουν κονδύλια, να υπάρχουν προσκλήσεις χρηματοδοτικές. Και κάθε φορά που υποβάλλουμε μια καινούργια μελέτη, ένα καινούργιο τέτοιο, να μας κοιτάει η τεχνική υπηρεσία με μισό μάτι, γιατί θα έρθει ένα καινούργιο έργο το οποίο δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν. Έχουν δικαίωμα απογραφής αυτοί οι εξωτερικοί συνεργάτες? Ναι, θα έχουν. Μέχρι ένα σημείο. Μέχρι ένα σημείο. Επίβλεψη θα μπορούν να κάνουν πάντως. Δημαρχία, να ρωτήσω κάτι εγώ. Και να σας πω το εξής, έτσι. Εμείς ζητήσαμε από το κράτος να μας δώσει μηχανικούς. Και έκανε το κράτος προκήρυξη με τον ΑΣΕΠ. Και δικαιούμασταν 3 μηχανικούς. Και ποιος μηχανικός θα πάρει 1.500 ευρώ? Μπράβο. Ένα αυτό και δεύτερον, τους φαίνεται μακριά η Ερυσσός. Και έχουμε, μας απορρίπτει ο ένας μετά τον άλλο. 3 απορρίψεις πάραμε τώρα. Η μία δεν μας είπε, βγάζω 1.500 ευρώ από το σπίτι μου. Τι να έρθω να κάνω στην Ερυσσό για 1.000.
Τότε γιατί έκανε τη ζητούνα σε μας τρελάει. Αυτό είναι το κουμπί μετά. Γιατί βάζει κορίτσι μου το Δήμο Αριστοτέλη άμα δεν θες να φύγει. Ακριβώς. Και μας ταλαιπωρείς και μας. Σε μένα μία αυτοκτόνησε. Ήρθε στην Ιερισσό. Όχι, ήταν. Δεν σας βλέπω καλά. Ήταν που ήρθε το πόσο. Τρεις απορρίψεις πήραμε. Μέχρι ως έκτορα να βρει τους άλλους τρεις. Πας και σκαλώσει κανένας. Πάμε στο 16ο θέμα. Εδώ έχει λήξει η σύμβαση που έχουμε για το καπί Παλαιοχωρίου και θέλουμε να βάλουμε στην δημοκρασία. Ερωτήσεις στο για να βρούμε κατάστημα. Πάντως ο νόμος πάει στο προηγούμενο. Για να βρούμε κατάστημα ή ανάδοχο. Κατάστημα ή ανάδοχο. Να βρούμε καινούριο μαγαζί. Γιατί? Δεν έχει λήξει μίσο. Ο κ. Βλαχόπουλος έχει λόγο. Μπορείς να προκηρύξεις την επίβλεψη ενός έργου. Δηλαδή να πάρεις ουσιαστικά τοπογραφία. Να το πάρεις μέσα από τον προϋπολογισμό του έργου δεν το πληρώνει αυτό, δεν το έχουμε κάνει ποτέ, αλλά μέχρι στιγμής η διαχειριστική αρχή μας είπε να μην φέρετε τέτοια δαπάνη, δεν την πληρώνει. Γιατί κάνουν τέτοια επιλογή, δεν το ξέρω. Ναι, αλλά μπορούσε ο Δήμος, γιατί όταν δεν έχει κάνεις αυτά τα έργα, θες να κάνεις το έργο το αντιπλημμυρικό στη και χωρίς να έχεις πολιτικό μηχανικό μέσα, που να έχει και εμπειρία, όχι και ένα παιδάκι που μου βγήκε από το σχολείο. Έτσι. Υπάρχει η διοίκηση έργου. Έτσι. Η διοίκηση έργου είναι μια ειδικότητα η οποία αναλαμβάνει αυτή τη δουλειά και μπορείτε να προκηρύξετε μέσω του επιμελού και το πληρώσουν. Καλύτερα να το πληρώσεις αυτό από το Δήμο με δική του δαπάνη. Για να εξασφαλίσει το έργο. Αλλιώς πώς θα πας. Έκανες παραδείγματος χάρη το έργο το αποχαιρετευτικό εδώ κάτω στην παραλία. Διαπίστωσες κι εσύ ότι ο εργολάβος έσπασε τον κεντρικό αγωγό. Υπήρχε επίβλεψη στο έργο. Ποιο είναι πανέπιβλεψη. Κανένας. Διορθώθηκε αυτό. Όχι. Και άμα πάλι η αντιλιαπάτη, θα έχουμε τα ίδια. Στο Λύκειο που είχε το τεπλημμυρικό. Στο Λύκειο πληρώσαμε 1 εκατομμύριο ευρώ. 1 εκατομμύριο ευρώ, ξέρετε γιατί. Γιατί είδαν τα νερά και δεν κάναν τίποτα. Επίβλεψη 0. Επίβλεψη 0. Ερώτηση των $1.000. Σου είπε διαχειριστική, μη φέρεις τέτοια δαπάνη. Όχι. Άλλο. Με συγχωρείτε, μην το πάμε αλλού. Δεν θέλω να δει. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος με δικές του δαπάνες το συμφέρει περισσότερο προκειμένου να εξασφαλίσει την ποιότητα ενός έργου που έχει. Να πει ότι θα δώσω και 100.000 ευρώ για την επίβλεψη. Ακριβώς αυτό πήγαμε να κάνουμε. Και πέσατε και μέσα στο ποσό για 3 μηχανικούς. Αυτό το πράγμα πήγαμε να κάνουμε. Με τη διαδικασία που μας δίνει ο νόμος και μάλιστα σχετικά εύκολη διαδικασία. Που τους βάλαμε και πίνακα, παράρτημα, ποια έργα θα επιβλέψουν αυτοί συγκεκριμένα για να είναι συγκεκριμένο, για να δούμε ότι μάλιστα τα έργα αυτά δεν είναι κανένα τεράστιο ποσοστό του τεχνικού μας προγράμματος, είναι ένα μέρος. Μην πάνε να μας πούν ότι πάμε να αντικαταστήσουμε τεχνική. Τα κάναμε όλα αυτά. Υπάρχει στραβουμάρα, το λέω δημοσίως, στην άποψη της αποκεντρωμένης. Ελπίζουμε τον νέο γραμματέα, γιατί αντικαταστάθηκε προσφάτως και αυτή είναι εξέλιξη. Πραγματικά για τους 38 Δήμους της Κεντρικής Μακεδονίας αντικαταστάθηκε ο πρώην γραμματέας, μπήκε καινούριος. Ποιος είναι καινούριος? Μας πείτε δύο Καλαμάτης Δημήτρης. Στο 16ο, μια ερώτηση να έκανε η κυρία Σιακίδου, την εισηγήτρια. Όχι, το απαντήσαμε ότι είναι για εκείνη, το για ανάδοχο. Ομόφωνα απαντάει. Λοιπόν, ψηφίζουμε. Ναι, ομόφωνα. Και το 17ο θέμα, η έκθεση τελοδότηση εκκινήτου στα Κρινάκια της κοινότητας Βαρβάρας, ο κύριος Θερασσινός Δήμαρχος έχει το λόγο. Έχουμε την ομόφωνη απόφαση του τοπικού συμβουλίου της Βαρβάρας που εγκρίνει τη συγκεκριμένη. Το μικρόφωνο, Έχουμε την ομόφωνη απόφαση του τοπικού συμβουλίου της Βαρβάρας που εγκρίνει την συγκεκριμένη σύνδεση. Καλούμαστε να την ψηφίσουμε. Σπίτι είναι. Με άδεια το σχέδιο. Λοιπόν, λέω ομόφωνα, λύεται η τεχνική συνεδρίαση. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ.